Φίλοι μου χρυσοδύρες, συνεχίζω να σας κάνω εκπαιδευτικά βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για φυσικό χρυσό. Είναι ένα κομμάτι που είναι στην Ελλάδα που δεν απαγορεύεται να ψάχνουμε για φυσικό χρυσό. Είναι ο πιο νόμιμος τρόπος να ψάξουμε για φυσικό χρυσό. Τα μηχανήματα μπορεί να θέλουν μια σχετική άδεια. Τα πιάτα της Garrett δεν χρειάζονται καμία άδεια να πάμε να ψάξουμε και να κάνουμε έρευνες στο ποτάμι, στο βουνό που θέλουμε να ψάξουμε για φυσικό χρυσό. Τι θέλω να πω με όλα αυτά? Βέβαια υπάρχουν και άλλοι τρόποι να ανακαλύψουμε φυσικό χρυσό. Μέσα στο Μεσαίωνα έχει χαθεί αυτή η τεχνολογία και η τεχνοδοσία και η κοινοτομία για τον ΑΒ λόγο. Στην αρχαιότητα υπήρχαν πάρα πολλές τομές μέσα στη γη και πηγαίνανε σε αρκετά βάθη για να βρούνε χρυσό. Στην Ελλάδα υπάρχουν τρία σχέδια χρυσό για μένα. Υπάρχουν φλέβες χρυσό, κόκκους χρυσό και υπάρχει προσχωματικός χρυσός. Πιο πολύ στην Ελλάδα είναι προσχωματικός χρυσός. Υπάρχει και ένα μέρος του χρυσού που είναι πεταλούδα. Πολλοί δεν μπορούν να το συλλέξουν από το έδαφος και από την άμμο, γιατί θέλει μία άλλη τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία και πολλή εξειδίκευση. Τι θέλω να πω με όλα αυτά? Ο χρυσός έχει ειδικό βάρος 19,5, δηλαδή 1 κιλό νερό, 19,5 κιλά χρυσό. Το καταλαβαίνουμε? Και με το ειδικό βάρος το παγιδεύουμε μέσα στα πιάτα της Garrett. Δηλαδή πώς το παγιδεύουμε? Εδώ πέρα αυτά θα σας δείξω λίγο, 3 πιάτα της Garrett. Αυτό είναι το μικρότερο. Τα γνήσια πιάτα της Garrett έχουν από πίσω ανάγλυφο σήμα και έχει εδώ πέρα που μπορούμε να το αποθηκεύσουμε. Θα σας πω και ένα ακόμα μυστικό. Ή άμα πάτε να δείτε, όπως έψαχνα στο Γαλλικό ποταμό για χρυσό, εκεί με το Πανεπιστήμιο της Ελλάδας, που πήγα να τους βοηθήσω μαζί με ένα φίλο μου, τον Γιώργο, που είναι πολύ εξειδικευμένος. Βλέπετε εδώ. Και εδώ πέρα. Αυτά είναι τα original και τα πιο καλά πιάτα είναι τα αμερικάνικα. Ό,τι και να σας πούνε, ότι θα πάρετε αυτό το πιάτο και είναι καλό γιατί είναι καουτσούκ, είναι ειδικό. Και αυτό είναι το κόσκινο. Το κόσκινο δεν το χρησιμοποιούμε πάρα πολύ, μόνο όταν είναι πολύ βρώμικο το χώμα από εκεί που παίρνουμε και συλλέγουμε για να ρίξουμε μέσα για να ψάξουμε. Όλο το μυστικό είναι να μπορούμε να κάνουμε μία πλημμύρα. Πώς γίνεται μία πλημμύρα στο ποτάμι? Έτσι ακριβώς, για να μπορούμε να το αποθηκεύσουμε το χρυσό. Ο χρυσός πάει, κάθεται με το βάρος που έχει κάτω και δεν κουνιέται. Μία από αυτές τις μέρες προς το καλοκαίρι και προς την άνοιξη θα βρεθούμε σε ένα ποτάμι να ξανακάνουμε με καλύτερο τρόπο για να μπορείτε να δείτε καλύτερα και να καταλάβετε πώς κολλάει ο χρυσός στο έδαφος. Όμως μπορείτε να παρακολουθήσετε πάρα πολλά βιντεάκια μέσα στο YouTube, να μπείτε και να παρακολουθήσετε από Αμερικάνους. Οι Αμερικάνοι είναι πιο εξειδικευμένοι. Και κάτι ακόμα. Βλέπετε πάρα πολλά βιντεάκια που σας οδηγάω να πάτε να τα δείτε. Προσέξτε, και υπάρχουν πάρα πολλοί απατεώνες που νομίζουν ότι βρίσκουν κομμάτια χρυσό, όπως είναι το χέρι μου, όπως είναι το νύχι μου, όπως είναι εκεί. Αυτοί είναι όλοι απατεώνες, ψεύτες και καριόλιδες. Ο χρυσός είναι σαν τις καρφίτσες από ένα κεφαλάκι λίγο πιο μεγάλο. Είναι 24 καράτια ο φυσικός χρυσός που βγαίνει στη γη και μετά τον ανακατεύουμε. Τον ανακατεύουμε είτε με ασημένιο και γίνεται πιο κίτρινο, είτε με χαλκό που γίνεται πιο κόκκινος ο χρυσός. Ο χρυσός όταν βγαίνει από τη γη είναι 24 καράτια και μετά εμείς το χαμηλώνουμε τα καράτια ανάλογα τι προσμίξεις θα κάνουμε και πώς θα κατέβει. Μπορεί να κατέβει 18, 22, 14 και πάει λέγοντας. Τι θέλω να πω με όλα αυτά? Αυτοί που σας θα δείτε σε κάτι βιντεάκια, φαίνονται τα ψεύτικα βιντεάκια όμως, για να τα καταλάβετε εσείς. Πάνε και κάνουν μία βόλτα και βρίσκουν χρυσό. Για να βρεις χρυσό, αν δεν βρέξεις τον κόλο σου, δεν είναι τόσο εύκολο. Μπορεί να είναι η πιο φθηνή λειτουργία και δεν απαγορεύεται. Με 50 ευρώ παίρνεις όλο αυτό το σετ της Garrett. Παίρνεις δηλαδή τη φυσούνα, τα 2 μπουκαλάκια. Με αυτό τι κάνεις? Αντί να ρουφάς, σμπρώχνεις προς τα έξω το νερό και αυτό ρουφάει μέσα. Το καταλάβατε? Πρέπει να μάθετε να έχετε τα γνήσια πιάτα της Garrett για να καταλάβετε πώς δουλεύουν. Όλα τα άλλα που δείχνουν είναι κάποια που φτιάχνουν στη Βουλγαρία και τα ονομάζουν γκάρμα, μάρμα, ντάρμα, ντούρμα. Υπάρχουν αυτοί οι απατεώνες στα Βαλκάνια που έχουν φυτρώσει ότι είναι εξειδικευμένοι και ξέρουν τα πάντα. Την τύφλα τους δεν ξέρουν, μόνο να σουρώνουν και να πίνουν κανένα ούσκι και να... Και ούσκι πού να πίνουν αυτοί? Ούσκι μόνο οι Έλληνες πίνουν. Αυτοί πίνουν κανένα τσίπουρο εκεί πέρα. Κανένα τέτοιο βράζουν, ξέρω, κανένα κοκκίμελο και τσίπουρο που στα φίλια δεν ξέρουν να κάνουν. Πάμε τώρα να σας δείξω αυτά τα μπουκαλάκια βάζουμε μετά. Αυτά που βρίσκουμε, τι γίνεται? Με το πιάτο δεν μπορείς να μαζέψεις μεγάλες ποσότητες χρυσού. Μετά θα αναγκαστούμε να μπούμε σε τσουλήθρες, σε κάτι τέτοιο, το οποίο αυτό τι γίνεται? Αυτές οι τσουλήθρες, τώρα την άνοιξα εγώ,
Όλη η μαγιά είναι η ποιότητα. Υπάρχουν κάποιες τσουλήθρες που είναι πολύ φθηνές στις αγορές. Σε αυτά ακόμα μην δώσετε λεφτά, γιατί εδώ σας πιάνουν τον κόλλο 200 ευρώ, 160 ευρώ, 180 ευρώ. Θα πάτε μόνο σε πιάτα τζιγκάρτ, σας δείχνω ένα δείγμα τι έχουν φτιάξει για να σας πάρουν χρήματα. Μου πεις, έχεις και εσύ πολλατίδι και πουλάς. Πάντα θα πουλάω εγώ και πάντα θα έχω. Τι λέω όμως, ακούστε. Εγώ έχω πάντα 2 παιδιά και σας λέω, τα παιδιά μου είναι καλά και θέλω να τα παντρέψω. Ποιος πατέρας δεν θέλει να παντρέψει τα παιδιά του? Ποια μάνα δεν θέλει να δει τα παιδιά του να έχουν χαρά? Από εκεί και πέρα τα μειονεκτήματα και τα προβλήματα μπορώ να τα δεχτώ και να τα κριτικάρω με τον καλύτερο τρόπο. Γιατί όλα τα βίντεο που κάνουμε, και εσείς και εμείς που είμαστε από εδώ και σας βλέπουμε και μας βλέπετε, τι περνάμε μηνύματα. Τα μηνύματα ποια είναι? Ότι αυτό είναι χόμπι. Δηλαδή άμα δώσω εγώ 50 ευρώ και πάρω τα καλύτερα πιάτα τζιγκάρετ και βγω έξω να ψάξω που είναι από καουτσούκ, προσέξτε, αν δεν είναι από καουτσούκ και είναι πλαστικά, είναι άχρηστα. Βλέπετε, αυτά δεν σπάνουν με τίποτα. Έχουν ελαστικότητα, μπορούν να πιάσουν τα πάντα και να μαζέψουν από χρυσό, από ασήμι, από χαλκό, από ό,τι θέλετε εδώ κάτω. Όμως εσείς πρέπει να μάθετε να ξεχωρίζετε, γιατί όπου ζει ο χρυσός ζουν και άλλα μέταλλα. Το καταλάβατε? Μία μέρα σε ένα ποτάμι είχαμε ρίξει ένα μαγνήτη. Μία κοπέλα από το Πανεπιστήμιο Πατρών που ήταν πολύ έξυπνη και πολύ εξειδικευμένη και έπιανε το χρυσό, νομίζανε με το μαγνήτη. Ο μαγνήτης δεν μπορεί να πιάσει το χρυσό. Τι έπιανε ρε Σαΐνια? Σιδεροπυρίτη. Σίδερο. Όπου έχει σίδερο υπάρχει και χρυσός. Γι' αυτό πετάμε και ψαρεύουμε στα ποτάμια και όπου βρίσκουμε πολύ σίδερο, κάπου εκεί είναι και ο χρυσός. Αυτά ζουν αρμονικά. Το καταλάβατε? Στην Ελλάδα ο χρυσός είναι προσχωματικός. Δηλαδή τι θέλω να πω? Είναι ένα κομμάτι το οποίο ζει σε κόκκους, σε νάγκητς. Μπορούμε να κάνουμε στοές, να ακολουθήσουμε στοές. Στα αρχαία χρόνια είχαν τόσο εξειδίκευση αυτοί οι άνθρωποι που βρίσκανε χρυσό, δηλαδή του Μεγάλου Αλεξάνδρου, από τους Μικεναιακούς πολιτισμούς, από την Αθήνα, όλοι οι Έλληνες, γιατί είχαν και τη μόρφωση και την τεχνολογία και την τεχνοδοσία, να πάνε να ανακαλύπτουν παντού όπου υπήρχε χρυσό, πήγαν και ανακαλύψανε. Άμα θέλετε να βρείτε χρυσό, να πάτε σε ένα λατομείο εκείνης της εποχής που έβγαζαν μεταλλεύματα και θα βρείτε δίπλα τα πάντα. Είχαν τέτοια εξειδίκευση. Απλώς το Μεσαίωνα χάθηκε, αυτό συνεχίστηκε από τα Ρωμαϊκά χρόνια, τα Βυζαντινά χρόνια. Στην Οθωμανική Αυτοκρατορία δεν ξέρω αν αυτό λειτουργούσε, όμως ξέρω, για να βρεις χρυσό πρέπει να έχεις τα κατάλληλα μέσα. Τώρα τι διαθέτει ο Πολατίδης? Ο Πολατίδης διαθέτει αυτά τα πιάτα που σας λέει να τα αγοράσετε με 50 ευρώ όλη της γκάρετ και 5 ευρώ έξοδο αποστολής, με 55 ευρώ 3 πιάτα, 2 φυσούνες, μαγνητικός φακός, οδηγείς χρήση στα ελληνικά και στα αγγλικά. Όλο αυτό το set είναι στα 55 ευρώ. Αυτό εδώ πέρα, τα original, βλέπουμε εδώ τις γκάρετ. Από καουτσούκ, προσέξτε, όχι από πλαστικά. Αυτά που παίρνετε μερικοί μέσω ίντερνετ, κάτι πονηροί, παίρνουν ένα πιάτο, 17 ευρώ, 22, σου λέει ήταν ένα. Πόσα ήθελες να είναι, αφού είναι απατεώνες. Και εσείς που έχετε το eBay, τι θέλω να πω, όσοι έχετε αποκτήσει αυτό το πολυβόλο του Πολατίδη, με αυτό το ποινίο που είναι για φυσικό χρυσό και είναι το καλύτερο, μπορείτε να πάτε να βρίσκετε ρενίσματα χρυσού. Προσχωματικό χρυσό έχω πάει εγώ, έχει τα καλύτερα αποτελέσματα, δεν μπορεί να κρυφτεί, γι' αυτό είναι μικρή κεφαλή, για να μπορεί να βρει και αυτά τα μικρά κομματάκια που είναι προσχωματικά, που είναι σαν μια καρφίτσα κεφάλι, το κάθε κόκκος χρυσός που υπάρχει στην Ελλάδα. Τώρα, αυτό το άλλο το ποινίο που έχει το eBay, με την ευκαιρία να σας περάσω ένα μήνυμα που τώρα θα το καταλάβετε όλοι. Αυτό είναι για coin, για νομίσματα. Είναι το καλύτερο, δεν υπάρχει άλλο να το ανταγωνιστεί, γι' αυτό είναι και σε οβάλ, για να μπορεί να βρει τα πάντα μέσα στο έδαφος. Και αυτό είναι ο δίσκος ο μεγάλος, για να φτάνει ως 2,5 μέτρα για να βρει χρυσό. Γιατί έλεγα θα δώσω 5.000 και 10 και 20. Γιατί κανένα άλλο μηχάνημα δεν μπορεί να βρει φυσικό χρυσό, να βρει νομίσματα και να πάει να ψάξει θησαυρούς στα 2,5 μέτρα. Να έχει τέλειο διαχωρισμό, να μην χτυπάμε καρφιά, σύρματα, σίδερα, να μπορούμε να διώξουμε τα μεταλλεύματα. Όταν είναι σε μεγάλες πυκνότητες, σε προδοποιεί το μηχάνημα, σε προδοποιεί πάνω απ' όλα για τη ζωή σου, γιατί έχει πιο πολύ αξία η ζωή σου. Με το ειδικό πρόγραμμα που έχει για να σε προδοποιεί όταν βρίσκεσαι κάπου σε κίνδυνο, το μόνο μηχάνημα που έχει φωτιζόμενη οθόνη, 12 προγράμματα,
Μπορούμε να το πούμε να βρει μόνο χρυσό αυτό το μηχάνημα, μόνο χρυσό θα βρει. Μόνο ασήμι, μόνο ασήμι. Γι' αυτό είναι το πολυβόλο και όποιος έρθει και φέρει καλύτερο μηχάνημα να κάνει όλα αυτά που κάνει αυτό το μηχάνημα, να στέλνει χαμηλές συχνότητες, μεσαίες, ψηλές, τα πάντα, θα του δώσουμε 5 και 10.000 ευρώ. Δεν υπάρχει ανταγωνισμός σε αυτό το μηχάνημα. Είναι ένα μηχάνημα που έχει κερδίσει τις εντυπώσεις τις δικές μου καταρχήν σαν πολατίδης. Μας έχει δώσει χαρά σε πολλούς Έλληνες. Σήμερα πάλι ένας φίλος από την Κατερίνη βρήκε αντικείμενα τρομερά. Χαρήκαμε πάρα πολύ, γιατί κάθε φορά μια δικιά σας επιτυχία είναι και δικιά μας επιτυχία. Μπορεί να τη μοιραζόμαστε, εμείς δεν έχουμε ένα κανάλι να μοιραζόμαστε την πουστιά και την προπαγάνδα. Μπορεί να διαφημίζουμε τον καλύτερο τρόπο τα μηχανήματα και το υλικό που έχω σαν πολατίδης, γιατί έχω εξειδίκευση, έχω φάει τη ζωή μου πάνω στους ανεγνευτές μετάλλων, σε ό,τι έχει σχέση για θησαυρούς, και πάντα θα σας ενημερώνω, γιατί είμαι επαγγελματίας, δεν είμαι ένας οροκοτάγκος. Ένας που είναι φτιαγμένος, αυτοί που πληρώνουν για να ανέβει το κανάλι τους, όλα αυτά. Εγώ τα κάνω όλα με αγάπη, μόνος μου, και τα βάζω με τόσο κόσμο. Και ένας φίλος, και πολλά ευχαριστώ σε εσάς όλους που τους απαντάτε αυτούς, που είπε, χτυπάνε τα δέντρα που έχουν καρπούς. Τι θα χτυπήσουν, τα πλατάνια τι να πέσει. Ούτε και κάργα δεν θα πέσει. Ενώ χτυπάνε τα φρούτα που είναι δυνατά και ρομαντικά, γιατί είναι ελληνικά. Και επειδή καταλαβαίνουν μέσα στην καρδιά μου έχω πολύ Ελλάδα, γι' αυτό με αγαπάτε όλοι εσείς, πήγα να με σνομπάρουν με τα μηχανήματα Ντεμέκ ότι είναι τουρκικά, ότι εκείνο, ότι είναι εκείνο. Ότι είναι τα καλύτερα στον κόσμο αυτή τη στιγμή, στην Αμερική, στη Γερμανία, στη Γαλλία. Αυτό θα εξετάσουμε. Εξετάζουμε τι κάνουμε. Εμείς θέλουμε ικανά μηχανήματα. Αν μπορούσαμε να βρούμε χρυσό, ξέρω εγώ, πετώντας με ένα αεροπλάνο, θα βρίσκαμε χρυσό. Παίρνοντας μια γκλίτσα και βρίσκει χρυσό, να βρίσκει όμως. Όχι αυτά εδώ πέρα που βρίσκουν τα κοροϊδια να τους πάρουν τα λεφτά. Αυτά που πουλάει ο πολατίδης, όλα βρίσκουν αντικείμενα και ό,τι λέμε κάνουν. Γι' αυτό είμαστε με τέτοια δυνατή φωνή, γιατί εσείς με δυναμώσατε. Με έμαθε όλη η Ελλάδα από αυτή τη μικρή την πόλη την έδεσα. Έγινα τεράστιος άλλος στον κόσμο όλο. Ήμουν ο Metal Detector και ο Gold Detector με ήξερε. Τώρα με έμαθε και όλη η Ελλάδα και ένα μεγάλο ευχαριστώ. Τι θέλω να πω τώρα. Φίλοι μου χρυσοδύρες, εσείς που θέλετε να ψάξετε σε ποτάμια, πάντα θα έχετε δίπλα σας νερό. Και αν δεν μπορείτε να έχετε το νερό, θα σας πω ένα μυστικό. Εγώ, σαν πολατίδης, παίρνω 2 κουβάδες, μαζεύω χώμα, πάω στην αυλή του σπιτιού μου και ελέγχω αν έχει χρυσό. Αυτό κολλάει κάτω γιατί έχει ειδικό βάρος. Πόσο είπαμε, παιδιά? 1/19,5. Αυτό το βίντεο, φίλοι μου, θα το δείτε και έξω. Θέλω να κάνετε όλη μια προσπάθεια να αγοράσετε αυτά τα πιάτα. Αυτό είναι, Γιώργο. Τι το δύο, Έχει πολύ μικρά όμως. Έχεις κάτι πολύ μικρά. Ελάτε να δείτε εδώ πέρα πόσα μικρά έχει. Κοίτα πόσα μικρά έχει. Εδώ κάτω όλα αυτά είναι κομματάκια, όλα. Αυτά είναι τα πιο μεγάλα. Αυτά τα πάρετε εσείς τώρα. Και άλλα έχει εδώ μέσα. Όλα τα κουλίτσα είναι στη τσάντα. Έλα πάρε το αυτό. Η σακουλίτσα είναι μέσα αυτή. Κάτσε να το πάρει να τα δώσει στην κυρία αυτή. Ας το ρε να βάλω κι άλλα μέσα. Πώς θα το πάρεις με το Όχι, ρίξτε δάχτυλο, τέτοια Γιώργο? μέσα. Έχεις φιαλίδια μέσα στο τέτοιο. πέρα εκεί. Φέρ' το κοινό εκεί. Έχεις και τέτοιο εδώ. Ναι, αυτό. Λοιπόν, φέρε μου και εμένα ένα... Το μια ακόμα φορά θα το δείξω. Κάνω φέρε μου ένα... Λοιπόν. Τώρα τα βάλε εκεί μέσα, ξαναπήρε. Εγώ με νερό τα άρεσα. Έχει δουλειά αυτό, δεν είναι τόσο εύκολο. Ώσπου να βρεις 2-3 κομμάτια που τα δω να δώσεις. Εγώ να δίνω μόνος να βρω. Γιώργο, τελευταία φορά το δείχνω, πάω για μπύρα. Σωστός. Ωραίο. Ξεκινάς. Βάζεις τα χέρια μέσα όταν είναι στεγνό το χώμα. Να πάει το νερό παντού. Και κουνάς βία. Βλέπεις πόσο βία? Ναι. Και μετά ξεπλένεις.
Το κόσκινο δεν το χρειάζεσαι. Το κόσκινο μόνο να πας και παίρνεις από κλαδιά. Και όταν φτάσεις εδώ, ξανακουνάς έτσι, ανάποδα. Βλέπεις, αυτό είναι το παλιό μας, αυτό είναι το παλιό μας, έτσι εδώ. Έχουμε και λίγα καινούργια τώρα. Ορίστε. Έχουμε και λίγα καινούργια. Να βλέπεις, είναι εκεί στη γωνία. Όχι, αυτό εδώ. Γυρίζεις πάνω και Τώρα αυτό εδώ, το γεμίζεις νερό. Ένα βρε θα έπαιρνες, ένα βρε. Το γεμίζεις νερό. Απομονώνεις αυτά εδώ έτσι. Βλέπεις που τα χτυπάω και πάνε στη γωνία μόνος τους. Τα απομονώνεις και ρουφάς. Πατάς και μετά ρουφάς. Ορίστε. Είδες πως έγινε. Τώρα έχει και εδώ κάτι. Άμα θες να ρουφάς. Άμα δεν θες να τα ρουφήξεις, θα μαζεύεις κάπου μαζί όλα σε ένα κυβαδάκι και στο τέλος της ημέρας όλα μαζί. Τώρα στα δώσεις εκεί μέσα στα ρίξεις. Θα σου κάνει και αυτό να το δεις ξανά μία. Αφαιρέσεις τις μεγάλες. Ότι τις μεγάλες λίγο θα τις ξεπλένεις γιατί έχει κολλημένα κομματάκια πάνω, να ξέρεις. Δεν παίρνεις το πολύ μεγάλο, Κάνω ένα γέρι. Βλέπεις, κουνάς. Και κάθε τόσο ξανακουνάς. Μην ξεπλένει. Ξανά το ίδιο. Κάνε και σέλ. Ξανά. Ξανά. Μέχρι να μείνει πολύ λίγο. Δεν το φοβάσαι. Όσο πάει λίγο, είσαι ακόμα πιο μαλακές στις κινήσεις σου. Σιγά, μέχρι εδώ να έρθει το νερό, βλέπεις. Θα παίρνει μόνο τα ξανθά. Και ξανά. Και όσο λιγότερο αφήνεις μέσα, τόσο πιο εύκολα καθαρίζεται μετά. Τώρα θα σου δείξω εγώ έτσι πάλι. Βλέπεις πως το γυρνάει πίσω. Ένα-δύο φορές. Πού είναι το μπουκαλάκι, το πήρες εσύ? Πατάς και μέσω νερό αφήνεις και το ρουφάρεις. Το πατάς μέσα στο νερό, βγάζει και μετά ρουφάς. Ωραίο. Για να ο φίλος είναι καλός αυτός. Το όνομά σου? Φίλοι μου Χρυσοδύρες, για σήμερα βλέπουμε μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων. Έχουν επισκεφτεί το κατάστημά μας, είναι δεύτερη φορά. Ζητήσαμε να κάνουμε ένα βίντεο να το δει όλη η Ελλάδα. Είναι από διάφορα μέρη, από όλη την Ελλάδα την όμορφη, από τη μια μεριά ως την άλλη άκρη. Και αυτό το βίντεο θα έχει πάρα πολλά να μάθετε κι εσείς. Οι φίλοι που μας επισκεφτήκανε στο κατάστημά μας στην Έδασα. Θα γίνουμε μια ωραία παρέα όλοι μαζί. Θα μάθουμε πολλά. Θα ερευνήσουμε και πάρα πολλά και καινούργια κομμάτια που θα δείτε για πρώτη φορά. Να σας ζητήσω από εδώ τους καινούργιους μου συνεργάτες και μεγάλους έμπειρους χρυσοθύρες, ερευνητές, καθηγητές, ερωτευμένοι τι θα γίνουν στη ζωή τους, δεν ξέρω. Από εδώ ο φίλος θα πει λίγα λόγια. Καλησπέρα σας. Είμαστε στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας και συγκεκριμένα το τμήμα Γεωτεχνολόγων Μηχανικών.
Το όνομά μου είναι Γιώργος. Και είσαι από την Αθήνα. Είμαι από την Αθήνα. Πες το, μη μ' αντώνεις. Χαλάρωσε τους εσύ, γιατί βλέπουμε στη σφιγμένη, μια χαρά να πάμε, λέγε. Εγώ είμαι από την Αθήνα. Εγώ επέλεξα αυτή τη σχολή διότι μου άρεσε από το σχολείο ένα μάθημα που κάναμε στους φυσικούς πόρους. Που ασχολούμασταν με τα φυσικά αέρια, πετρέλαια και γενικά τους ορυκτούς πόρους. Και ελπίζω σύντομα να τελειώσω αυτή τη σχολή για να συνεχίσουμε τη μετέπειτα πορεία μας. Είμαι ο Θάνος, είμαι από Χαλκίδα και εγώ είμαι στο ίδιο τμήμα όπως και οι υπόλοιποι εδώ πέρα. Και εγώ διάλεξα τη σχολή γιατί μου άρεσε να ασχοληθώ με αυτό. Ελπίζω να τελειώσουμε κάποια στιγμή και να συνεχίσουμε πάνω σε αυτό να ασχολούμαστε. Εγώ είμαι ο Χάρης, είμαι από Αθήνα. Εγώ τυχαία πέρασα στη σχολή. Καμία επαφή με το αντικείμενο. Ναι, καμία επαφή. Απλά με το που ήρθα και είδα και το πρόγραμμα σπουδών και αυτά, κάπως μου άρεσε. Γνώρισα εδώ πέρα και όλη την παρέα και συνδυάσα κάτι που περνάμε ωραία εδώ πέρα στην παρέα. Συν το πανεπιστήμιο που είδα ότι είναι ενδιαφέρον. Οπότε πάμε να τελειώσουμε τώρα να πάρουμε το πτυχίο να δούμε τι θα κάνουμε στη ζωή μας. Εγώ είμαι ο Κώστας, είμαι από Σέρες. Με έφερε και γλυκά, ο μόνος που με έφερε γλυκά. Έφερε για κανέ. Εγώ τυχαία πέρασα στη σχολή, αλλά όσο περνούσε ο καιρός άρχισε να μ' αρέσει. Τώρα στα τελειώματα θα δούμε. Τα γλυκά είναι εκεί τοπικά αυτά, πώς τα λέτε. Ακανές. Είναι τα γνωστά αυτά εδώ που έρχονται στις Σέρες, αυτά παίρνουν. Ναι. Ο φίλος αυτός δεν είναι Έλληνας, είναι από το εξωτερικό. Για πες μας από πού είστε. Εγώ είμαι από τη μαγική Χαλκίδα. Είμαι ο Αντώνης. Πέρασα, ήθελα αυτό το τμήμα, κατά λάθος το επέλεξα στο μηχανογραφικό. Πέρασα όμως. Μετά από 3-4 χρόνια ήρθα. Εδώ γνώρισα την παρέα. Σχεδόν θα τη βγάλουμε τη σχολή τώρα. Μέσα σε όλο αυτό ανακάλυψα και τους ανιχνευτές. Ασχολούμαι και με αυτό. Και πάμε λέγοντας. Αυτός είναι το πιο καλό παιδί και ο πιο πλούσιος γαμπρός. Κορίτσια, ετοιμαστείτε να το πάρετε. Όλος αυτός που το βλέπετε ο κύριος, από πού είναι ο κύριος αυτός. Είμαι ο Μανώλης και από την Κρήτη και σπροχτά πήγαινα μια ζωή στο διάβασμα. Κατά τύχη πέρασα στη σχολή. Κατά τύχη, τι τυχερή είστε, Τζόγια, πέρασατε τη σχολή. Πιστεύουμε να τελειώσουμε και να κάνουμε κάτι που να μας αρέσει μετά τη σχολή. Αυτός με πόνος ήθελε, αλλιώς η τεχνολογία του βγήκε, μοιάζει, λέει, ας πάω. Και εγώ ξεκινούσα γι' αυτό. Από εδώ οι φίλοι μας είναι νύφοι, μαλώνουν ποιος θα την πάρει. Είμαι η Ευελίνα, είμαι η αδερφή του Μανώλη, είμαι από Ρέθυμνο, καμία σχέση με τα παιδιά. Ασχολούμαι πιο πολύ με τους παραδοσιακούς χορούς στην Κρήτη, στο Ρέθυμνο, με την παράδοση, το μύθο και όλα αυτά. Είναι καινούργια Ολυμπιάδα, η μάνα του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Εγώ είμαι ο Θάνος από Καραβίτσα. Επέλεξα σχολή γιατί μου άρεσε η γεωλογία και ήταν πάνω στο αντικείμενο με μεταλλεία και αυτά. Και εδώ με τα παιδιά, μια παρέα όλοι μαζί. Σε ποιο έτος είστε? Τέταρτο. Τελειώνετε λέτε.Άμε ένα εξάμηνο χειμώνα και πρακτική. Πρακτική να κάνουμε να ψάξουμε να βρούμε. Έχει πετρέλαια η Ελλάδα. Κάποτε λέγανε αυτοί οι πρωθυπουργοί ότι δεν έχει τίποτα, ούτε πετρέλαιο, ούτε αέριο. Ξαφνικά θα γίνει πόλεμος με την Τουρκία και έχει λένε και πετρέλαιο και αέριο. Εσείς τι πιστεύετε? Θα σκάβουμε το αιγαίο σε λίγο. Κοιτάξτε να δείτε. Ό,τι λένε αυτοί οι πολιτικοί στην Ελλάδα δεν είναι πλέον πολιτικοί. Το θέμα δεν θα πάει στην πολιτική, θα το αλλάξω πολύ γρήγορα. Μου στέλνουν τι θέλω να πω. Ολόκληροι πρωθυπουργοί έχουν επιτευχθεί τη μία μέρα με την άλλη. Γιατί ό,τι λένε τα μεγάλα αφεντικά από έξω, αυτό κάνουν και αυτό τηρούν. Εδώ λέγανε τους Έλληνες στον Εφήλιο, γιατί τυχαίνει να έχω μηχανήματα αναγνευτές μετάλλων και πουλάω σε όλη την Ελλάδα που δεν έχει μόνο στο όλο τον κόσμο. Ότι πολεμούσαμε ως 49. Ήταν εδώ. Ξεκίνησε ο πόλεμος οι Έλληνες το 40 με τους Ιταλούς και τελειώσαμε το 49. Πήγαμε στο μεγαλύτερο πόλεμο των αδελφοκτώνων και έλεγαν οι Αμερικάνοι γιατί δεν τελειώνει αυτός ο πόλεμος στην Ελλάδα. Για να μην καθίσουμε στο τραπέζι να διαπραγματευτούμε αυτά που νικήσαμε, εμείς ξεσηκώσαμε όλο τον άξονα με τον πόλεμο γιατί το δικό μας προς τους Ιταλούς ότι δεν είναι ανίκητοι, μπορούμε να τους νικήσουμε. Άλλες χώρες πέφταν σε 3 μέρες και δεν καθίσαμε, πολεμήσαμε. Αφήσαμε πάρα πολλούς νεκρούς και αυτές τις λίρες ψάχνουν. Αυτό είναι το κομμάτι που θα το δούμε μετά. Η πραγματικότητα με το ψέμα είναι το ίδιο πράγμα. Γιατί κάποια στιγμή θέλουν να εξαφανίσουν την ιστορία. Όμως η ιστορία που γεννήθηκε, ειδικά στην Ευρώπη ολόκληρη, σε αυτή την Ήπειρο, κάθε Ήπειρος έχει τα δικά της μυστικά. Η Ευρώπη τα μυστικά που έχει είναι μόνο από την Ελλάδα.
Δεν μπορούμε να αφανίσουμε όπως και τους Αιγύπτιους. Δεν μπορούμε να αφανίσουμε και άλλους πολιτισμούς. Όμως το μεγαλύτερο πολιτισμό στην Ευρώπη, τον έχει προς όλο τον κόσμο βέβαια είναι οι Έλληνες, όμως στην Ευρώπη να δεχτούν τουλάχιστον αυτοί οι Ευρωπαίοι που θέλουν να το παίξουν ότι είναι σε όλα πρώτοι, σε τίποτα δεν είναι πρώτοι. Κλέβουν όλα τα μυστικά των Ελλήνων και εκεί θα πάμε το θέμα, από τα αρχαία χρόνια до σήμερα. Οι αρχαίοι γεωλόγοι, οι αρχαίοι μαθηματικοί, οι αρχαίοι φυσικοί, οι αρχιτέκτονες, όλοι που ήταν εκεί, ακόμα και τα κοσμήματα που φτιάχνανε στην αρχαιότητα, δεν μπορούν να τα φτιάξουν τώρα. Τι θέλω να πω, υπήρχε μεγάλη τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία και τα καλά μυαλά προχωρούσαν. Από τα αρχαία χρόνια. Από τα αρχαία χρόνια. Μαλώναν μεταξύ τους. Ναι. Ξέρετε γιατί μαλώνανε, για να φέρουν το δίκαιο. Δεν ήταν πάντα ήσυχοι. Ήτανε, όταν λέγαμε μάλλον, δεν παίζανε μόνο μπουνιές. Ναι, ναι. Και οι μπουνιές και οι πολεμικές τέχνες ήταν για αυτός τρόπος ζωής. Δηλαδή ξέρανε ότι θα πάνε να πολεμήσουν. Ο ποντιακός χορός, ο Κυρίκιος, είναι εκείνος ο χορός που ξεκινούσε στους Σπαρτιάτες. Δηλαδή κάθε πόλη, υπήρχε πόλη κράτους στην Ελλάδα, το ξέρουν όλοι. Τι θέλω να πω. Θέλω να πω ότι σε κάθε μέρος, όταν βρίσκανε μεταλλεύματα, όπως ήταν το Λαύριο, το Λαύριο είχε μεταλλεύματα, δουλεύαν 20.000 δούλοι και δεν έφευγε το μυστικό πουθενά. Γιατί? Γιατί είχε πάρα πολύ άργυρο και μόλυβδο. Αυτά ζουνε μαζί. Και είχαν κάνει στοές και τα παίρνουν από κάτω. Πολύ εκμετάλλευση, ναι. Ναι. Και μετά ήταν ο Χρυσός αιώνας του Περικλές που έγινε όλος αυτός όπου υπάρχει χρήμα, υπάρχει δύναμη. Και άνθηση. Ναι, όπως ήταν στην Αμερική. Στην Αμερική τι πήγανε. Πήγαν Ισπανοί, Έλληνες, Γάλλοι, Ιταλοί, Μαύροι, Άσπροι, Κινέζοι. Τους δέχτηκε αυτή η κοινωνία και αισθάνονται όπως όλοι οι Αμερικάνοι. Στην Κρήτη τώρα, που άμα πανασύσω, πρέπει να αισθάνομαι κριτικός πρώτα. Πάνω απ' όλα να αγαπήσω τους κριτικούς, να αγαπήσω αυτούς τους άνθρωπους που έχουν αξία, γιατί η κριτική είναι φιλόξενη. Είναι ένας λαός που, άμα τους κερδίσει την εμπιστοσύνη, θα μάθεις πολλά πράγματα από αυτούς. Είναι λίγο φοβισμένοι, γιατί είναι ό,τι έχουν στο κεφάλι τους πάνω το κάνουν. Δηλαδή, άμα τους πιάσει τρέλα, αυτό θα κάνουν. Μα πού είναι κάνουμε αυτό, αυτό. Άλλη φορά, κάτι φορά δεν κοιτάνε. Πάμε. Είναι σαν τους δικούς μας τους πόλεμους, κατάλαβες. Είναι ίδιος λαός, ζουν και αυτοί με τη λίρα. Δεν στην ώρα διαφήμιση κάνω όλα. Μέχρι όλο τον κόσμο μπορούμε να κάνουμε. Πάμε όμως στην ουσία τώρα. Πάμε στην ουσία να δούμε τα πετρώματα. Να φύγουμε λίγο από αυτά, γιατί μπορούμε να μιλάμε μέρες. Τα πετρώματα ζουν μέσα στη γη. Η γη είναι ένας ζωντανός οργανισμός, όπως είσαι και εσύ ένας ζωντανός οργανισμός. Ειδικά το λειτουργούν όπως δουλεύει το δεύτερο μυαλό. Ο άνθρωπος έχει έχει ένα μυαλό στο κεφάλι του και ένα στο στομάχι. Καταλάβατε. Έχει δύο μυαλά ή δύο. Το μυαλό στο στομάχι τώρα περισσότερο. Γιατί στο κεφάλι το έχουν καλά, όμως εδώ δεν το πάω καλά. Κοιτάξτε λίγο τι γίνεται. Γιατί η γη ζει και προσπαθάει να χωνέψει όλο αυτό όπως είναι το στομάχι. Αυτό ήθελα να περάσω ένα μήνυμα. Ό,τι μπαίνει μέσα στη γη θέλει να το καταστρέψει. Η γη έχει τα δικά της, τους δικούς τους μύκητες που τα καταπολεμάει. Άλλα μπορεί να τα σκοτώσει, άλλα να τα διαλύσει, να τα συντρίψει μετά από πολλά χρόνια με πολλές μάχες. Μπορούν να κάνουν και πάλι την επανάσταση η ίδια η γη, να κάνει πάλι τα φεστιακά και φέρνει καινούργια μεταλλεύματα σε διαφορετική μορφή. Δηλαδή, μπορεί να κάνει καινούριους βράχους, να κάνει χώματα, να κάνει τα πάντα. Εσείς τα ξέρετε καλύτερα γιατί τα έχετε σπουδάσει αυτά. Τι θέλω να πω. Σας είχα πει πιο νωρίς, προτού να βάλουμε το βίντεο που γράφει τώρα, πώς σχηματίζεται ένα διαμάτι. Πώς σχηματίζεται το διαμάτι, ποιος κατάλαβε τι είπα. Ναι, λέγε. Πέστε εσείς τι ξέρετε, ποιος ξέρει. Με το κάρβουνο που το καταπλάκωσε όλο το βουνό, έγινε μέσα ζύμωση και γίνεται. Φυσικά οι υδρογονάνθρακοι δεν καταπλακώθηκαν κάτω από μεγάλες θερμοκρασίες και πολλά πράγματα. Πρέπει να συναντηθεί με σίδερο. Άμα συναντηθεί με σίδερο, γίνεται, άλλος είναι σιδεροπυρίτης και άλλο είναι το σίδερο. Όταν συναντηθεί κάπου, με σιδεροπυρίτης, συγγνώμη. Εσείς και καλούς μαθητές έμαθα, εσείς οι δύο είστε καλοί μαθητές. Πάνε καλά, ο Χάρης μας έχει περάσει τα μαθήματα. Κλέβεις από αυτό, να. Ναι. Πρόσεξε. Όταν συναντηθούν σε ένα μεγάλο βάθος, με μια μεγάλη πίεση, γι' αυτό έτσι φτιάχνουν τα τεχνικά διαμάντια. Τα τεχνικά διαμάντια που χρησιμοποιούν τα δύο τρύπανα, φτιάχνονται με αυτή τη μορφή. Και έτσι ζει. Δηλαδή, άμα έρθουν σε συνάντηση και πολλά πράγματα. Δηλαδή,
Εγώ βλέπω χαλαζίες, δεν ξέρω τώρα αν έχω ένα πέτρο, εδώ έχουμε ένα μικρό πέτρο με χαλαζίες, πάρτε λίγο στην χέρια σου, εδώ πέρα, εδώ πέρα. Αυτός είναι κρυσταλλικός, δηλαδή είναι κρύσταλλο. Αυτό είναι κοντά στο διαμάντι. Δηλαδή ο χαλαζίας είναι σκληρό μέταλλο, το διαμάντι είναι group 10 παράδειγμα, ο χαλαζίας είναι 7-8 ανάλογα σε ποια μορφή και σε ποια σκληρότητα είναι. Αν είχε όμως σιδηροπυρίτη και ήταν στο κατάλληλο βάθος, με την κατάλληλη πίεση, θα μπορούσε να γίνει ένα διαμάντι όμως που έπρεπε να έχει γραφεί. Καταλάβατε τώρα πώς είναι. Αυτό με τα κάρβουνα που λέτε, επειδή ζείτε εκεί πέρα τώρα στην Πτολεμαΐδα, εκεί υπάρχει πάρα πολύ γεννήτηση. Αυτός εδώ πέρα ήταν η επανάσταση στον ηλεκτρικό κόσμο με τη μηχανική, όταν πατρεύτηκαν αυτά τα δύο. Έχουν έρθει στην επανάσταση. Εκεί η περιοχή είχε αφήσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω εσάς τώρα πώς είναι η περιοχή, γιατί εγώ είμαι από ένα χωριό από την Παναγίτσα. Είμαστε κοντά εκεί στην Πτολεμαΐδα, λίγο μακρύτερα από την Κοζάνη και από τη Φλόρινα. Εκεί υπάρχουν, η ΔΕΗ έχει πάρα πολλά εργοστάσια. Είχε πιο μικρά, πιο πολλά, αλλά κλείνουν, αλλά ανοίγουν. Έχουν σηκωθεί χωριά, μετακινηθεί για τους εργάτες, για όλα αυτά. Έχει γίνει τηλεθέρμανση νομίζω. Τηλεθέρμανση. Τι θέλω να πω. Αυτή η επανάσταση εκεί πέρα έχει δώσει δύναμη. Ήρθαν από όλη την Ελλάδα. Πώς πήγατε εσείς φοιτητές, ήρθαν όλοι οι φορτηγατζέδες να δουλέψουν οι μηχανικοί, γιατί δεν είχε πάρα πολλά χρήματα. Και άφησε εκεί πέρα η ζωή και ήταν τεράστια. Τώρα βέβαια θα το κλείσουμε, ένα μεγάλο λάθος να κλείσει αυτό το έργο. Έπρεπε να κλείσει πιο σιγά, πιο ομαλά, πιο ομαλά, όχι κατευθείαν, ξέρω εγώ, το 28 ή το 24 κλείνει. 27. Το 27, από τώρα ξεκινάνε να κλείνουν σιγά σιγά, γιατί είναι 9-10 εργοστάσια που είναι. Ναι, εντάξει, τώρα η Ελλάδα πώς θα απολύτει, δηλαδή. Είναι νόμος της Ευρώπης, μας το εξηγήσανε, πρέπει να γίνει οπωσδήποτε, δεν παίρνουν τα αναστολή στο τίποτα. Εντάξει, γιατί θέλουν οι Ευρωπαίοι να εξαρτηθείς από άλλο παράγοντα. Δηλαδή, όπως εξαρτούνται αυτοί, γιατί δεν κλείνουν τα δικά τους. Δεν τα κλείσουν μετά από 15 χρόνια, έχω μάθει. Και θα φέρνουν φυσικό αέριο, όμως το φυσικό αέριο είναι πολύ ακριβό τώρα. Και θα περνάει ολόκληρη την τουρκία. Και μπορούν να συγκάνουν και πολιτικά και το ένα το άλλο και εμείς έχουμε θέμα. Τέλος πάντων, αυτό μπορεί να δεν είναι σωστή πράξη αυτή τη στιγμή. Νομίζω εγώ με το μυαλό που έχω. Έπρεπε να το κάνουμε το 35, το 40, πόσο μολύνει η Ελλάδα. Η Κίνα μολύνει όλο τον πλανήτη και συνεχίζει και δεν φοβάται τίποτα ο κόκκινος δράκος. Δεν μπορούμε να τους κάνουμε κάτι. Καταλάβατε. Είναι πολύ μεγάλα τα κόστη τώρα εκεί πέρα στην Κίνα και συντηρούν όλο τον κόσμο, οπότε δεν συμφέρει κανένα να πωλήσει βιομηχανία της Κίνας. Γνωρίζετε σε ποια μέρη στην Ελλάδα υπάρχει χρυσός? Για φυσικό χρυσό. Σε συγκεκριμένο εξωκοτάμια, ξέρω. Στο Γαλλικό ποταμό, στη Χαλκιδική που είναι και το εργοστάσιο. Τα Σέρβια μας έχουν πει ότι έχει μια εμφάνιση, δεν είναι αξία στο κοίτασμα ακόμα. Αυτά. Και γενικώς η Μακεδονία πιο πολύ και νομίζω λίγο στην Αθήνα προς το νότιο. Θα σας πω εγώ που υπάρχει χρυσός. Ο χρυσός υπάρχει σε όλο τον κόσμο. Απλώς η Ελλάδα έχει πάρα πολύ χρυσό. Στην Ελλάδα ο χρυσός είναι προσκομματικός. Το ξέρετε αυτό. Ναι. Υπάρχουν και νήσματα χρυσού, τα οποία γίνονται μοριακά και καταλήγουν. Πού καταλήγουν αυτά, είπαμε την άλλη φορά. Μιλούσαμε και σε μια καφετέρια που το κομμάτι σπάει, γίνεται στο ποτάμι, μέσα διαλύεται. Πάει και μετά που πάει αυτά, όλα πάνε στη θάλασσα. Πάλι θα γίνει χρυσός, πάλι σε μια, αυτό που έλεγαμε το σεισμό. Όταν θα κάνει πάλι σεισμό, θα γίνει τα μοριακό, θα γίνει πάλι ένα κομμάτι. Το κατάλαβες, είναι ο κύκλος της γης. Ναι, είναι ο κύκλος της γης. Και αυτά τα κομμάτια μπορεί να ξεκινήσουν τόσο μεγάλα, όπως ήταν ο Αχέλλαος. Αυτό το ποτάμι στα αρχαία χρόνια λεγόταν Αχέλλαος. Ήταν ο Γαλλικός ποταμός σε στρατιωτικούς χάρτες, ξέρεις πώς λέγεται. Το Χρυσό ποτάμι. Δεν φέρνουν δώρα αυτό. Απλώς μέσα στο Μεσαίωνα χάθηκε αυτή η τεχνολογία και η τεχνογνωσία και όλοι ψάχνουμε στο ποτάμι. Στο ποτάμι γιατί ψάχνουν για χρυσό, ξέρετε. Είχα πάει με ένα πανεπιστήμιο άλλο, ήταν από την Πάτρα, από Θεσσαλονίκη και νομίζω και 2 βαλκανικά πανεπιστήμια. Δεν ήθελα να δείξω πάρα πολύ, είχα δείξει πάρα πολύ λίγο το βίντεο γιατί δεν ήθελα να δείξουμε περισσότερα, να μαζευτεί κόσμο εκεί. Ήταν γύρω στα 80 άτομα με 100. Εκεί ο χρυσός, όταν θα τον ανακαλύψεις, μέσα σε ένα τέτοιο πιάτο, όπως είναι αυτό εδώ πέρα, αυτά είναι τα πιάτα, ό,τι είναι στην Αμερική είναι πολύ γνωστά. Τι θέλω να πω. Ξεκινήσουμε λίγο. Χριστό, ποιος είναι εδώ? Λέμε ένα πάρα πολύ γνωστό. Κράτη το σήμερα, μου κρατάει αυτός.
Είναι λίγο βαρύ, βάλτε εκεί πέρα και μπορείτε να καρνίσετε. Αυτά τα πιάτα είναι για φυσικό χρυσό. Είναι καουτσού και ξεκίνησαν παλιά στα αρχαία χρόνια, το μαζεύανε με δίτο χρυσό. Με το νερό, με τις χάφες. Με δίτο χρυσό, ποιες είχαν παγίδες. Με το μαλλί. Δεν το έχουμε δει αυτό. Με το μάγκα τα ζώα. Έτσι. Τέλος πάντων. Πάμε λίγο εδώ να μιλήσουμε. Δεν πειράζει, ό,τι δεν ξέρετε. Εδώ θα το κάνουμε λίγο καφενείο. Η καλύτερη μάθηση είναι όταν τα πιάνει τα αντικείμενα, τα γνωρίζει από κοντά, γι' αυτό έχω περάσει και έχω εδώ πέρα δίπλα μου. Όταν μπορέσω να φτιάξω αυτό εδώ το κομμάτι που θέλω να δείξουμε τις γνώσεις, δεν χρειάζεται να έχουν τελειώσει όλοι οι πανεπιστήμιοι. Υπάρχουν άνθρωποι, όπως σας είπαν πιο νωρίς, κάποιος πήγε πάνω στο βουνό και βρήκε μια πέτρα. Ο βοσκός θα βρει πέτρες γιατί είναι στο βουνό. Το βουνό το βλέπει καλύτερα ο βοσκός. Γιατί όλη μέρα το περνάει. Εσείς είστε νεαροί, βλέπετε πιο καλά το φραπέ, την κομμενίτσα, το βράδυ, το κρασάκι. Αυτοί επειδή ζουν εκεί ατελείωτες ώρες, ο βοσκός, ο κτηνοτρόφος, δηλαδή ένας που είναι στο δασαρχείο, ένας που είναι στα βουνά, στα δάση, μιλάει με αυτά γιατί ξέρει. Είναι η ζωή του, σου λέει δεν θα περάσουμε από εδώ γιατί έχει κοκκινό χώμα. Θα πιάσει το αυτοκίνητο. Ή όταν βρέξει πολύ εδώ πέρα αυτό το χώμα, δεν είναι να σταθείς. Ξέρετε τα πάντα. Εμείς αν βρεθούμε εκεί πέρα, θα τρομάξουν και θα πάνε να κρυφτούν κατευθείαν. Αυτοί ζουν με βροχές, με χιόνια, με καταιγίδες, έχουν γίνει ένα με το βουνό και ζουν αρμονικά. Διαπεραστικά στα μάτια τους έχουν δει τα πάντα. Έχουν δει τη ζέστη, το κρύο, τον ήλιο. Εμείς πάμε μόνο με καλή μέρα εκεί πάνω. Το καταλάβαμε. Τι θέλω να πω. Αυτά τα πιάτα όμως είναι για να βρίσκουμε το χρυσό. Και όλα τα μέταλλα είναι βαριά και κάθονται κάτω. Πώς τα ξεχωρίζουμε? Με το νερό. Ο χρυσός τι ειδικό βάρος έχει, ξέρουμε. Έχει 19,5. Δηλαδή, όπου χωράει 1 κιλό νερό, χωράει 19,5 κιλά χρυσό. Δηλαδή, ένας δενεκές που παίρνει 20 κιλά νερό, πόσα κιλά χρυσό θα έχει? 19,5. Πόσα? Κάτι το λίγο που στην καμπέρα. Μην τα κάνεις με τα κομπιούτερ, δεν θέλω με τηλέφωνα. 300-400 κιλά. Είναι ένα προς 20 τα υπολογίζετε κατευθείαν. Όπου έχει 10 κιλά νερό είναι 200 κιλά σε χρυσό. Τι θέλω να πω, είναι το πιο βαρύ μέταλλο. Υπάρχουν μετά και άλλα μέταλλα. Συγγενικά. Ποια μέταλλα ξέρετε εσείς? Στους παλαζίες. Όχι, μέταλλα. Α, τα μέταλλα. Το αλμίνι είναι καινούριο μέταλλο, είναι το μέταλλο που δεν το είχαν στην αρχαιότητα. Είναι ένα μέταλλο που είναι το πιο σύγχρονο. Μπορεί να το βλέπουμε παντού στα μπαλκόνια μας, στις πόρτες μας. Είναι ένα μέταλλο που ήρθε τα τελευταία χρόνια. Στα αρχαία χρόνια γι' αυτό δεν μπορούμε να ανακαλύψουμε εμείς με τους αρχαιοναυτές μετάλλων να πούμε βρήκα ένα νόμισμα που είναι από αλμίνι. Κατάλαβες. Είναι ένα μέταλλο καινούριο, όπως είναι ο χαλκός ήταν τότε, το σίδερο, ο μόλιβδος, ο άργυρος, αυτά τα μέταλλα. Υπάρχει και ο υδράργυρος που είναι μέταλλο, όμως τι μέταλλο είναι? Ήθελα να είχα σήμερα ένα μπουκαλάκι που έχω, που το είχε φέρει ένας από το Βέλγιο, που είναι περίπου μισό κιλό και πόσο ζυγίζει λέτε? Δηλαδή στην ποσότητα είναι σαν ένα μπουκαλάκι που παίρνει μισό κιλό. Πόσο λέτε να ζυγίζει? Αυτό το υγρό. Δηλαδή, αν βάλω εδώ μέσα που έχει 1 κιλό νερό, μισό κιλό νερό, βάλω τον υδράργυρο, πόσο είναι? Είναι βαρύ. Ναι, είναι βαρύ. Πόσο είναι? 2 κιλά. 6 1 προς 15. Σε υγρό. Καταλάβετε, ήθελα να το δείτε αυτό εδώ πέρα στην πράξη. Δηλαδή, ο κόσμος πρέπει να ξυπνήσει. Θέλω να ξυπνήσω όλα τα μυαλά των Ελλήνων. Όχι μόνο εσάς που είστε μαθητές. Και δεν είναι τυχαίο που κάνω αυτό το βίντεο μαζί σας. Η γνώση είναι τεράστια. Ο άνθρωπος έχει ένα μυαλό που μπορεί να το δουλεύει κάθε μέρα. Τώρα βλέπετε όλοι με κοιτάτε και η σκέψη σας είναι αόρατη. Ξέρεις γιατί? Σκεφτόμαστε ένα πάλι πάει από εδώ. Δηλαδή, τι λέει αυτός ο τρελός ή ο μαλάκας? Δεν είναι ούτε τρελός ούτε μαλάκας. Μια χαρά στα λέω. Πρέπει να αρχίζετε να πάρετε τη ζωή στα χέρια. Άλλο είναι η πράξη, δηλαδή τώρα φανταστείτε είμαστε σε ένα γήπεδο. Εσύ βαράς μόνο πέναλτι. Ξέρεις τι το πέναλτι? Βαράς πότε πέναλτι, έπαιξε μπάλα. Έπαιζα, αλλά δεν ήμουν πολύ μικρός. Τώρα που να παίξεις. Εγώ παίζα και μεγάλο. Άρα στείλουμε την μπάλα και λέει θα βαράσει το πέναλτι.
Δεν είναι το μάτσα να ξέρει να βαράζει μόνο το πέναντι. Πρέπει αυτό που θα αγωνιστεί να ξέρει να μαρκάρει, να κάνει το αράο, να κινείται στο κοινό χώρο, να έχει παιδεία, να έχει χαρακτήρα, να έχει αθλητισμό, να είναι τσοχλάνει αν θέλει. Μετά όμω από το γήπεδο, μέσα στο γήπεδο πρέπει να είναι μάγκας. Θάνατος η ζωή μου. Κατάλαβες. Και έξω η ζωή το ίδιο. Να έχει αντίληψη. Ναι, αντίληψη, γιατί είναι ομαδικό άθλημα. Γιατί πρέπει να έχει την ομαδικότητα. Δεν είναι πρώτα αθλητισμός εσύ με ένα. Λες εσύ. Λες ότι χαρακτήρας δεν είσαι, μέσα σε τόσο μάγκας, φάτο να το μάθω. Εδώ πρέπει να έχεις, πρέπει να κάνεις και εκείνο και εκείνο και εκείνο και εκείνο. Είναι δηλαδή ένα κομμάτι το οποίο πρέπει να έχει δύναμη. Υπάρχουν οι αναγραφτές μετάλλων, βλέπετε, ξεχνάω, με σηκώνει ένα χαρτί από εκεί και διαβάζω. Κοιτάξτε, δεν έχουν και τις πουστιές μου. Γιατί έχω τους αναγραφτές εδώ, μου κολλάει το μυαλό και φεύγει. Και τι λέει εκεί, να πω για τους αναγραφτές μετάλλων για φυσικό χρυσό. Αυτοί όλοι οι αναγραφτές που βάλαμε εδώ μπροστά σας, σας κάνω τώρα. Κάνω και μια διαφήμιση τι προϊόντα έχω στο κατάστημά μου. Συγγνώμη, πρωτού να πάω στους αναγραφτές μετάλλων να με θυμίσει να γυρίσω εδώ πέρα, να με θυμίσετε, ναι. Τι θέλω να πω με αυτά τα πιάτα. Εδώ μέσα όταν μπαίνει τα μέταλλα μένουν όλα κάτω. Και από τα ποτάμια παίρνουμε το χρυσό. Δεν είναι μόνο στα ποτάμια, όπου έχει ένα ποτάμι υπάρχει και χρυσό. Ο χρυσός είναι διάσπαρτος όλη την γη. Παντού. Απλώς στο ποτάμι γίνονται τομές. Δηλαδή έχει φτιάξει μια χαράρα που κινεί τα πάντα και τα κουβαλάει. Τα φέρνει από πολύ πιο ψηλά. Ναι. Γιατί είπαμε μπορεί να ξεκινήσουν τα κομμάτια τεράστια όπως είναι αυτός ο έχρωμος χαλαζιακό πέτρωμα που βρήκε ζύμες και έχει ενωθούν εδώ πέρα πάρα πολλά μέταλλα και μεταλλεύματα. Και αυτό κατρακυλάει και σπάει, γίνεται κομμάτια. Δηλαδή αυτή η πέτρα ξεκινάει να το καταλάβουμε 500 μέτρα πιο πάνω, στα 100 θα γίνει λίγο πιο μικρό και ανάλογα τι διακριβή έχει. Γιατί γίνεται με τις πλημμύρες και τρώει τη χαράβρα γιατί δεν ξέρουμε σε ποιο βάθος το βρίσκουμε. Χρυσός είναι μαλακό μέταλλο και θα και εύκολα χρυσός. Χρυσός είναι μαλακός. Δηλαδή, αν μιλήσουμε μετά για το χρυσό, ο χρυσός είναι 24 καράτια. Ο καθαρός. Καθαρός. Στη γη όταν θα βρεθεί μόνο καθαρός βρίσκεται πάντα στη μορφή του 24 καράτια. Δεν μπορείς να πεις βρήκα χρυσό και είναι 20 καράτια. Είναι 22, δεν γίνεται γιατί τα άλλα είναι προς μίξ. Εμείς είτε βάζουμε χαλκό, είτε βάζουμε προύτζο, είτε και ασύλι. Και το χαμηλώνουμε τα καράτια. Γι' αυτό και τώρα βλέπεις ότι λέμε και όταν πάω να πάρετε από ένα χειροδανιστήριο ή να πουλήσετε ένα αντικείμενο δικό σας, σου λένε είναι 14 καράτια και αυτό. Είναι 18 καράτια και αυτό. Είναι 22 καράτια, παίζει και η τιμή του. Ακούσατε ποτέ να έχει 17 καράτια? Αυτός ο παππούς του έχει χρυσοχωρεί και τώρα ο θείος του και τα ψιλοξέρει. Γιατί δουλεύει κιόλας εκεί. Και είναι ανάλογα πόσο χαμηλά είναι, τόσο μεγαλύτερη πρόσμιξη έχει και τόσο χαμηλότερη είναι η τιμή του. Μάλιστα. Πολύ καλά τα λες. Και αυτός και καλός μαθητής. Έχεις πάει χρυσό εσύ. Ή βγήκες από σπέρμα χρυσού. Ξέρεις τι έλεγε ο Αϊνστάιν? Τι είναι ο άνθρωπος, τι λέει δεν έλεγε? Για ότι το μυαλό του ανθρώπου και η βλακεία είναι άπειρα. Όχι, λέγανε οι άλλοι, για να κάνουν παιδιά, λέει πατέρα μου. Άλλος έλεγε, ξέρω εγώ για εκείνο. Λέει και ο Αϊνστάιν. Μια τυχαία συνάντηση. Κατάλαβες, δεν το λέω εγώ. Δηλαδή, την κατάλληλη στιγμή η μάνα σου με τον πατέρα σου ή η μάνα μου να παρεξηγηθούμε, βρέθηκα σε εκείνο το σημείο γι' αυτό. Από τόσες χιλιάδες σπέρματο έγινες εσύ, εγώ, ο καθένας μας. Γι' αυτό είμαστε μια τυχαία συνάντηση. Τώρα, στο κομμάτι που είπαμε με το νερό, ο χρυσός κάθεται κάτω. Αυτά τα πιάτα δεν απαγορεύονται στην Ελλάδα να ψάξουμε για θησαυρούς όπου θέλουμε και όπως θέλουμε. Γιατί δεν έχουν μηχάνημα, δεν έχουν μηχανήματα. Αυτό ήθελα να πω τόση ώρα. Χωρίς άδεια αυτό πας. Πας όπου θέλεις, παίρνεις χώματα και μια καλή πρόταση που μπορώ να κάνω σε όλους τους Έλληνες. Αυτά είναι 3 πιάτα. Αυτό είναι το κόσκινο. Που κοσκινίζει να φύγουν εκείνα και έχει τις φυσούλες, έχει το μαγνητικό φακό και έχει πάρα πολλά. Είναι από καουτσούκ και είναι αμερικάνικα, στοιχίζουν 50 ευρώ τα γνήσια, τα original. Και είναι μια καλή αρχή να ψάξουμε για χρυσό. Τι πρέπει να κάνουμε? Να παίρνουμε μέσα σε μεγάλους κουβάδες χώμα. Εγώ παλιά είχα πάρει πιο μεγάλους κουβάδες και πήγαινα στη βρύση. Σιγά να μην ψάχνω εγώ μέσα στο κουβά, μέσα στο νερό, λασπωνόμουν και ειδικά προσπαθούσα να μάθω, έπαιρνα χώματα από διάφορα σημεία. Και έγραφα από πού τα παίρνω, γιατί το λάθος είναι να μην τα γράψετε
Και μετά δεν ξέρετε που το βρήκατε αυτό το κομμάτι. Γιατί κουβαλάς χώματα και λες σήμερα βαριά μετά τα κάνω την Πέμπτη, θα κάνω την Παρασκευή. Καλά είναι να γράφετε εσείς από πού πήρατε και όταν θα φύγετε εσείς όλοι θα σας κάνω δώρο από ένα πιάτο για να ψάξετε για φυσικό χρυσό. Αυτό να μην το θυμίσετε, σε όλους αυτούς εδώ θα τους κάνω δώρο από ένα πιάτο. Γιατί θέλω πάρα πολύ να ψάξετε. Να είστε καλά. Θα βρείτε μέσα και άλλα πράγματα, μέσα εκεί στο τέλος μπορεί να πετάτε και ένα σίδερο μέσα στο ποτάμι και όπου έχει σίδερο, τι θα βρούμε, όχι σιδεροπυρίτη, όπου έχει σιδεροπυρίτη δεν υπάρχει χρυσός. Όπου υπάρχει σίδερο, υπάρχει χρυσός. Αυτά ζουν αρμονικά μαζί. Αυτό όμως θέλει, έχει κάτι μαγνήτες, μπορούμε να τους πετάξουμε με αυτό εδώ πέρα, μέσα στο ποτάμι και όπως θα τους τραβάμε, θα ψαρέψουμε και δούμε ένα σίδερο. Μια δόση είχα μια κοπέλα μαζί μου, αυτή ήταν από το Πανεπιστήμιο Πατρών, ήταν πάρα πολύ και έλεγε ένας «Μα ο χρυσός δεν τον κολλάει ο Διαμήτης, από Λατίδης λέει βλακίες, βρε αρχιμαλάκα». Εγώ μια χαρά τα λέω. Αυτή τραβούσε το σίδερο για να έχω εγώ λιγότερο πράγμα εδώ για να δω τα ρενίσματα χρυσοτανάκι της. Κατάλαβες, δηλαδή για μένα είναι πολύ μικρά, δεν είναι νομίσματα μεγάλα, είναι κομματάκια. Και πρέπει να κάνεις πλημμύρα εδώ. Πώς γίνεται η πλημμύρα. Μερικοί το κουνάνε το νερό έτσι για να βρουν εδώ μέσα. Θέλει αρκετό νερό. Θέλει αρκετό και να το κουνάς. Να πάει να κάτσει στην αρχή κάτω. Και ένα άλλο μυστικό να σας πω. Θα σας πω ένα μυστικό τώρα λίγο. Θα προδώσω λίγο μια δουλειά που την κάνω κάποιοι. Τέλος πάντων, αυτό μου αρέσει όμως. Βαρούσα τα φορτηγά μου μέσα από ποτάμι. Στην αρχή δεν υπήρχε. Παίρνουν χώμα από εδώ. Εδώ δεν υπάρχει χρυσός. Ναι. Και πιο κάτω και πιο κάτω. Γιατί πρέπει να κάνουμε παγίδες για να πιάσουμε το χρυσό. Για να κάνεις παγίδες είναι δύσκολο κομμάτι. Ο χρυσός μπορεί να πάει και 1,5 μέτρο κάτω. Και που είναι το μαύρο που βρωμάει, που πάει κάτω-κάτω και δεν μπορεί να βρει ένα σταθερό σαν πέτρα, εκεί μένει κάτω. Αυτοί παίρνανε από πάνω το δύνατο χώμα για να σου βατίζουν και παίρνανε εκεί το κομμάτι σε μεγάλο βάθος και το δουλεύανε με διάφορα και βγάζανε ως και 30 γραμμάρια στο κυβικό. 30 γραμμάρια στο κυβικό είναι πάρα πολύ. Γιατί και 8 γραμμάρια στο κυβικό είναι εκμεταλλεύσιμο. Κάποτε στο Γαλλικό ποταμό είχε έρθει ένα μηχάνημα που το ξέρουν οι γονείς σας. Ειδικά αυτοί που ζούσαν στη Βόρεια Ελλάδα, στη Μακεδονία. Αυτοί βλέπαν την πατόζα αυτή που μάζευε το χώμα και ήταν μέσα στο Γαλλικό ποταμό, μάζευε χρυσό. Όμως ο χρυσός ήταν χαμηλή τιμή. Δεν ήταν έκανε τώρα όπως κάνει 54.000 το κιλό ή 51. Έκανε, ξέρω εγώ, 30. Πού να έκανε 30, κάτσε τώρα ανέβηκε. Ο χρυσός, όταν ήταν εγώ τον πρόλαβα το χρυσό να κάνει 8.000 λίρα. 8.000 μια λίρα. Σήμερα κάνει 400 ευρώ μια λίρα. Καταλάβατε τώρα, 400 ευρώ πόσα λεφτά είναι. Σε δραχμές, να το καταλάβετε. Κάθε 1 προς 3. Είναι 1.200, 1,2. Όχι, όχι, κάτσε. 400 ευρώ, δηλαδή 8.000 είναι περίπου να καταλάβεις, είναι 20 ευρώ. Ανέβηκε πόσες φορές πάνω, δες. Το 20 ευρώ έγινε 400 ευρώ. 40 ευρώ. Με τη 10 έγινε 220 φορές πάνω. 20 φορές ανέβηκε πάνω, δηλαδή αν είχες 1.000 λίρες, κάνανε, ξέρω εγώ, 80 εκατομμύρια. Τώρα 1.000 λίρες, πόσο κάνουν? Επί 20, πάνε 16 δις. Όχι, όχι. Έλα, στα ποποπίλια δεν με παραδείξεις. Όχι ρε, τι 8.000, τρελώσαι. Κοίταξε, να το καταλάβουμε πιο απλά. Θα κάνουμε 10 λίρες, κάνανε 80.000 δραχμές. 10 λίρες. 10 λίρες κάνουν 4.000 ευρώ. Καταλάβατε. Οι 80.000 δραχμές όμως, για να μην μπερδεύεστε, δηλαδή να το κάνουμε και αυτό, να το αλλάξουμε το νούμερο, οι 10 λίρες τότε κάνανε 200 ευρώ και τώρα κάνουν τα 200 ευρώ πόσο τα κάναμε. Και ακόμα που ήταν νεότερη η μάνα μου, με ιστορία ότι η μάνα μου είναι βλάχα. Εσύ είσαι βλάχος? Όχι. Καραγκούνης είσαι το ίδιο, γιατί οι βλάχοι καραγκούνιδες το ίδιο. Αυτοί
Εσύ από Καρδίτσα, Αυτοί τα κάνανε, είχαν ζώα. Και όλα τα λεφτά τους, γιατί φοβήθηκαν από τα προπολεμικά λεφτά, γιατί όταν κάναμε τον πόλεμο γίνανε τα λεφτά καταράχτες, γίνανε προπολεμικά τα λεφτά και δεν είχαν αξία. Και επειδή για να ζήσουν τότε δεν ήταν εύκολο να βγάλεις λεφτά. Το μεροκάματο ήταν όμως τότε που ζούσε η μάνα μου, την αγόραζε τη λίρα 300 δραχμές, που ήταν κορίτσι η μάνα μου, τώρα είναι 80 χρονών. Και την αγόραζε 300 δραχμές, τη μία τη λίρα 300 δραχμές. Τα λεφτά που χάσαμε όλα την αξία. Θα σου πω μετά, αυτό ήταν άλλο κομμάτι. Δεν τελειώνουν όλα σε ένα βίντεο, τα μπερδεύω λίγο, γιατί δεν είναι η δουλειά μας, όμως είναι η ζωή μας. Η δουλειά μας δεν είναι να μιλήσουμε για αυτά, δεν είμαστε οικονομολόγοι. Υπάρχουν οι πιο ειδικοί και οι πιο εξειδικευμένοι από εμάς να μιλήσουν για αυτά τα θέματα. Όμως θέλω να πω, ο Χρυσός ποτέ δεν χάνει να ξέρω. Τι θέλω να πω με αυτά όλα που λέω. Οι 300 δραχμές, το μεροκάματο ήταν 30 δραχμές. Κατάλαβες, δεν ήταν ότι βγάζαν τα λεφτά πολύ εύκολα. Και τότε ζόριζόντουσαν, απλώς αυτοί που είχαν τα ζώα ήταν πιο πλούσιοι. Γιατί άλλοι δεν είχαν να φάνε. Ήταν δύσκολη η ζωή, δεν είναι έτσι. Ειδικά και μετά τον πόλεμο και μέσα στον πόλεμο, εκεί υπήρχαν και οι αλκαπώνιδες που δίνανε ένα χωράφι για λίγα λεφτά. Για 2 γυναικέδες λάδια παίρνανε την περιουσία. Και αυτοί δεν ήταν άλλοι, ήταν οικογένειες οι γνωστές που είναι τώρα στην Ελλάδα. Αυτοί οι άνθρωποι και οι πολιτικοί φάγανε όλους τους ανθρώπους που είχαν ανάγκη από ένα καρβέλι ψωμί, από κάτι. Γιατί τους πήρανε τα σπίτια, τα χωράφια, όλος ήθελε να ζήσει. Δεν τον ενδιαφέρε άλλο. Γιατί υπήρχε φτώχεια και αυτοί αργούσαν να φτιάξουν τα χαρτιά. Υπήρχαν άνθρωποι που πήραν εκεί την εποχή 100 ακίνητα. Στο ίδιο χρονικό διάστημα. Ακίνητα πού, στην Αθήνα. Αυτά έγιναν ανάμεσα σε οικογένειες που είναι τώρα αυτή τη στιγμή μέσα στα πράγματα. Σειρά. Βέβαια, πάντα αυτοί. Αυτοί εκμεταλλευτήκαν την κατάσταση. Εδώ ο Πρωθυπουργός, ποιος ήταν ο Πρωθυπουργός που του λέμε ήταν προδότης. Γι' αυτό θέλω να χαθεί η ιστορία για να μην μάθετε τίποτα εσείς. Θέλω να μας ξεπερδέψουν εμάς τα γεροντάκια για να μείνετε εσείς μόνοι σας. Όχι, να σας πω τι γινόταν. Αυτοί οι απατεώνες φάγανε πολύ κόσμο. Φάγανε ανθρώπους που είχαν την ανάγκη τη ζωή. Η ζωή είναι το πιο όμορφο πράγμα. Όπως είναι τώρα ο κορονοϊός. Τώρα τι μας κάνουν. Είχαν φορολογήσει πιο νωρίς το νερό. Τώρα έχουμε φορολογήσει τι. Τον αέρα. Χωρίς λόγο. Χωρίς λόγο. Δεν υπάρχει λόγος, είναι φορολογημένος. Κάποιοι θα οικονομήσουν από αυτή την κατάσταση, κάποιοι θα καταστραφούν, κάποιοι θα γίνουν πιο πονηροί, κάποιοι δεν το ξέρουν αυτό το αντικείμενο καλά, τώρα το μαθαίνουν. Το ονομάσανε αόρατος εχθρός, ποιο να πολεμήσει. Κατάλαβες, όταν είναι ο άλλος αόρατος, βρίσκουν κάτι λέξεις, γιατί δεν θέλουν να έχουν ευθύνες. Κατάλαβες. Δεν είναι η ζωή. Είναι κατάσταση, δεν είναι κάτι που έχει ζωή να είναι αυτό. Μας είπα πιο νωρίς. Ο πόλεμος είχε τελειώσει το 45 και εμείς πολεμούσαμε ως 49. Είχαν παραδώσει τα όπλα και δεν μπορούσαν να γίνουν κυβέρνηση με τα όπλα. Θα γίνεις εσύ τώρα που πολεμάς που είσαι ένας αθλητής. Καλά είναι να πάνε εμβολιαστείς, θα γίνεις ένας σαν και εμάς. Όλοι εμβολιασμένοι είμαστε εμείς, είμαστε μια χαρά. Το καταλάβαμε εδώ. Τι βίντεο κάνω. Τσουλήθρες. Α, μιλούσα και για τις τσουλήθρες. Πού είναι ρε τσουλήθρα, ποια είναι η τσουλήθρα. Αυτή τι κάνει. Βάζουμε το κόμμα. Και συνέχεια περνάει νερό. Εδώ. Αυτή είναι μια τσουλήθρα, είναι πολύ ελαφριά, είναι από αλμίνη για να μπορούμε να τη μετακινήσουμε. Μέσα το καουτσούκ που έχει, το καουτσούκ που έχει, αυτό μπαίνει έτσι παγίδες με πέτρες, βάζουμε να έχει βάρος. Εδώ δεν βλέπεις το κόντο λέγω. Όχι. Μια χαρά το κρατάς, όμως και να το κρατάς βάλω στο ποτάμι θα πιάσει, έτσι θα πιάσει. Δηλαδή αν υπάρχει το ποτάμι από εκεί, δηλαδή αν είναι το ποτάμι αυτό αν είναι το ποτάμι, δεν είναι το ποτάμι, ακούς. Αυτό το βάζεις εδώ, έτσι, που έχει εκεί εδώ πέρα. Εδώ βάζεις μια πέτρα εδώ, μια πέτρα εδώ, καταλάβες. Και πας από τη μεριά που να το σκάψεις λίγο, δηλαδή εδώ να το αδειάσεις, για να μπορεί να περνάει το χώμα. Και το κάνεις να μην τρέχει πολύ δυνατά, γιατί μπορεί να το πάρει, γιατί θα είναι κομματάκια. Και μετά τα παίρνεις από αυτό το πιάτο, από αυτό το ζουλήθρα, τα ρίχνεις αυτό εδώ μέσα. Και πάλι την ίδια διαδικασία και το πιάνεις. Έχει και άλλους τρόπους, θα μιλήσουμε μια άλλη φορά. Γιατί δεν θέλω να τα πω όλα μαζί, γιατί θα πνίξω όλα τα μυαλά, γιατί αυτό θέλει καλαμπούλη για να μπορέσουμε να το μάθουμε καλά.
Γιατί όταν κάνουμε ένα μάθημα με διασκέδαση και με ευχαρίστηση, και εσείς το μαθαίνετε καλά και εγώ το δείχνω καλύτερα, εδώ μέσα πιάνετε, εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα. Ξεκινάμε το πρώτο σκύψιμο από εδώ. Ξεκινάμε το πρώτο σκύψιμο από εδώ στην ουσία. Ναι, αυτό που μεγαλώσουμε. Τώρα σας έφερα μια μικρή τσουλήθρα γιατί είναι ένα μικρό τραπέζι. Αυτό μπορεί να γίνει 2 μέτρα, να γίνει 1 μέτρο, ανάλογα πώς μπορούμε να το κουβαλήσουμε. Αυτό όμως, όλο αυτό το κομμάτι δεν απαγορεύεται. Το καταλάβαμε. Μας παντού τα παίρνεις και τελείωσε. Ναι. Πάμε στο κομμάτι τώρα, μία που σηκώθηκα στον πίνακα, θέλει την κοιλιά μου από τα εντάξει. Εγώ τι θέλω εδώ. Πρόσεξε εδώ. Αυτά τα ποινία που έχουν αυτά τα μηχανήματα είναι εξειδικευμένα για να βρίσκουν φυσικό χρυσό. Δουλεύουν χαμηλές συχνότητες, ψηλές, μεσαίες. Τι γίνεται. Παλιά δεν υπήρχε αυτή η τεχνολογία και παίρναμε πάρα πολύ χώμα από δεξιά και αριστερά από τα ποκάνια. Εγώ σκεφτόμουν ότι εκεί παγιδεύεται το χρυσό, εκεί γιατί έχει κλαδιά. Τώρα έχουμε αυτά τα μηχανήματα. Αυτά τα μηχανήματα χτυπάνε, μπορούν να βρουν αντικείμενα από μία καρφίτσα ως ένα καζάρι. Κρέμουμε τα ποινία, τους δίσκους, βλέπεις εδώ είναι ενιαίο, δεν έχει κενά όπως έχει αυτό. Αυτό θα σας μιλήσω. Είναι όλο ποινίο μέσα αυτό. Αυτό είναι όλο ποινίο. Είναι ποινίο. Αυτό τι έχει, έχει ένα μπομπό και ένα δέχτη. Να μιλήσει το παιδί και τεχνολογικά και τεχνολογία, όσο μπορείτε να καταλάβετε. Γιατί τα μηχανήματα είναι VLF και πάλι και είναι φτέσιμο. Αυτό είναι ένα μεγάλο κομμάτι που δεν θέλω να σας κουράσω. Θέλω να περάσω μόνο ένα μήνυμα εδώ για να μην φύγουμε από το θέμα. Γιατί άμα φύγουμε από εδώ, θα ταξιδέψουμε σε ένα θέμα, θα μιλάω πάλι μόνος μου, όμως δεν θα τα γνωρίζετε καθόλου εσείς. Σκοπός είναι να μπορέσω να σας βοηθήσω και εσάς λίγο με τη γνώση που έχω εγώ. Και δεν ξέρω πόσο σας βοηθάω και πόσο θα σας βοηθάω αυτή τη στιγμή. Πρέπει να σας αφήσω κι εσείς. Αυτά τα μηχανήματα μπορούν να χτυπήσουν πολύ μικρά αντικείμενα που είναι στη γη. Έχουν μάτια και βλέπουν. Εμείς δεν μπορούμε να τα δούμε. Σε τι βάθος από την φάση ανάλογα το αντικείμενο, όλα τα μηχανήματα βλέπουν επιφάνεια. Δηλαδή αυτό θα το βρούνε, άμα είναι σε χρυσό, το πολύ στους 50-60 πόντους. Αν είναι αυτό το κομμάτι χρυσό, είναι στο 1 μέτρο θα το χτυπήσουν. Βλέπουν επιφάνεια. Αν είναι ένα πράγμα σαν το πιάτο, θα το βρούμε και στα 2 μέτρα. Τα μεγαλύτερα κομμάτια που έχουν βρεθεί είναι 50 κιλά. Αυτό, άμα είναι χρυσό, δεν είναι 20 κιλά. Λέω εγώ ένα νούμερο. Μπορεί να είναι 15, να μην εκτεθούμε κιόλας. Άμα χωράει 1 κιλό νερό, είπαμε, επί 20. Γιατί είναι και ανάλογα σε πέτρωμα και μπορεί, κάτι που ξέχασα, εδώ να έχει κομμάτια χρυσού, αυτά τα πουλάνε στην Αμερική, όλη την πέτρα για χρυσό. Γιατί είναι ένα και μοναδικό στον κόσμο. Όπου έχει κολλήσει ο χρυσός, έχει πολύ μαγεία. Μπορώ να μιλάω μέρες. Δηλαδή, έχω βρεθεί με ένα φίλο μου που θα μιλήσω για εκείνη την πέτρα. Όπου είναι κολλημένος ο χρυσός, εγώ που δεν το πουλάω να βγάλω τα κομμάτια, δεν με συμφέρει και πάω το ζυγίζω αυτό και είναι 1 κιλό. Δηλαδή δεν είναι καθαρός ο χρυσός όμως όρο, το πουλάω εγώ αυτό το κιλό σε αξία $10.000. Ο χρυσός μπορεί να είναι 10 γραμμάρια πάνω και να κάνει σαν αξία €500. Αλλά είναι θέμα κομματιού. Είναι θέμα κομματιού γιατί είναι ένα και μοναδικό και έχει βρεθεί σε αυτή τη μορφή. Ναι. Και υπάρχουν ολόκληροι συλλέκτες, είναι καινούργια η μόδα από καινούργια γενιά ανθρώπων που ασχολούνται με αυτό το κομμάτι. Είναι ένα μυστικό το οποίο δεν το έχετε μάθει εσείς. Υπάρχει στην Ελλάδα αυτό? Και στην Ελλάδα, ναι. Κοίταξε, όταν έχεις το μοναδικό κομμάτι στα χέρια σου, αισθάνεσαι και δυνατός. Είσαι ένας. Ότι είσαι εσύ μόνος σου, πάντα έχεις δύναμη. Μπορεί να μην έχεις αυτή τη στιγμή δύναμη, μπορεί να έχεις μετά θανάτω δύναμη. Υπάρχουν μερικοί άνθρωποι που γίνανε ήρωες όταν πεθάναν και μετά. Αυτό ξέρεις γιατί γίνεται. Γιατί ζούσαν τη στιγμή εκείνη την ώρα. Δεν είναι μόνο η στιγμή. Εκείνη τη στιγμή τους αμφισβητούσαν. Όταν ζεις, θα δημιουργήσεις και φίλους και εχθρούς γιατί είσαι ζωντανός. Όταν είσαι νεκρός, μόνο όλοι θα πούνε μια καλή κουβέντα. Δηλαδή αυτό μπορεί να το καταλάβετε και από μόνος. Αυτή τη στιγμή οι ήρωες μας ήταν όλοι που ήταν στη φυλακή. Δηλαδή ο Κολοκοτρώνης. Σου λέγε στην Αφρική. Κατάλαβες. Μετά θανάτου τους κάναμε ήρωες. Και όχι μόνο, και εδώ τώρα οι άνθρωποι που πεθαίνουν, βλέπεις κάτι πομπές, δηλαδή φεύγει ένας, δεν το θέλανε οι αριστεροί, το θέλανε οι δεξιοί, μετά το θέλανε και οι αριστεροί και οι δεξιοί, μετά οι πατριώτες, μετά, γιατί όλοι οι πατριώτες είμαστε, μην μπερδεύεστε. Απλώς κάποιοι για τα χρήματα γίνονται λίγο πιο πατριώτες, λίγο πιο έτσι, όπως όλοι για τα χρήματα. Εδώ πήσα τον Χριστό. Γιατί, για νομίζεις για χρυσά νομίσματα.
για αργυρά. Να είναι και χρυσά, πιο δύσκολα. Όλη η ιστορία έχει τρέλα, κατάλαβες. Η ζωή και τα μέταλλα σε φέρνουν να είσαι πλούσιος. Βλέπεις τώρα φέραμε μερικούς πολύτιμους λίθους. Το κάθε πέτρωμα από αυτό έχει αξία. Αν βρεις χαλκό, ξέρεις πόσο έχει το κιλό χαλκό αυτή τη στιγμή. 4 ευρώ. Όχι. 4 ευρώ το παίρνουν οι παλιατζίδες, εκεί. 500 ευρώ το κιλό. 500 ευρώ, όχι 500 ευρώ το κιλό δεν είναι πιστεύω να έχει. Ο καθαρός, ο καθαρός χαλκός περίπου στα 400-500 ευρώ έχει. Όχι, δεν πιστεύω τόσο πολύ. Μπορεί 50 ευρώ 100. Ναι. Μπορεί να έχει και δίκιο, πρόσεξε. Γιατί δεν το κυνηγάω πολύ, γιατί κυνηγάω το χρυσό εγώ. Και θα αφήσω όμως, θα πούμε ότι έχει. Μπορεί να έχει 100 ευρώ το κιλό. Ναι. Δηλαδή ένα φορτηγό που θα το βάλουμε 20 τόνους. Χαλκό. Χαλκό πόσο έχει? 200.000. 200.000. Δηλαδή θα είναι. Σαν το τραπέζι δεν θα είναι 20 τόνοι. Πιο λίγο. Θα είναι 2 κυβικά περίπου. Επί 1. Που πιστεύω ότι και 2,5. Γιατί δεν ξέρω το βάρος τώρα πόσο έχει. Φαντάσου πόσα χρήματα έχει. Δεν λέω να βρούμε χρυσό, να βρούμε χαλκό. Δεν έχει Ελλάδα χαλκό. Πολύ. Πολύ. Σίδερο έχει? Έχει. Άργυρο έχει? Έχει. Ο άργυρος έχει, το κιλό έχει 500 ευρώ. Ήταν από 300 έως 500 ευρώ, 700 αυτές, 700 δολάρια τώρα. Οπότε ο χαλκός είναι εκεί που σήμερα. Καταλαβαίνεις. Γιατί μπέρδεψε εσύ το ασίμι με τον χρυσό. Επειδή ο παπάς σου έχει μαγαζί και και εγώ μπερδεύτηκα και βλέπεις, επειδή δεν ήθελα να σε αμφισβητήσω, έτσι ήθελα να είμαι σίγουρος. Τέλος πάντων, πάμε στην ουσία όμως. Όλα τα μέταλλα έχουν αξία. Βλέπεις ο βοξίτης. Ο βοξίτης ποιος είναι? Ποιος είναι ο βοξίτης? Ναι. Αυτός εδώ πέρα, πιάσ' το λίγο να δείτε τι βάρος έχει. Αυτό είναι το καινούριο μέταλλο το οποίο φτιάχνεται το αλουμίνιο. Στη μορφή, ο άλλος σου λέει δεν μοιάζει με αλουμίνιο. Με αυτό γίνεται αλουμίνιο. Αυτό τι είναι εδώ πέρα? Γύρνατε λίγο την πέτρα να τη δουν εκεί στην κάμερα. Στη μορφή. Εδώ από πάνω και εδώ είναι σε τομή. Ναι. Γύρνα το έτσι. Και από την άλλη. Είναι αυτή. Αν το δείτε στο βουνό είναι έτσι. Ναι, από κάτω είναι. Εκείνη η πέτρα. Τι έχουμε, εκείνη σήκωσε λίγο να την πιάσει. Σήκωσε γιατί είναι βαριά λίγο. Βλέπεις τι ειδικό βάρος έχει? Ναι. Τι έχει πάνω? Έχει προσμίξεις. Έχει πάρα πολλά. Είναι από εφεστιακά. Όλα αυτά τα βλέπετε είναι εφεστιακά. Εκεί έχει και κρυσταλλο χαλαζία. Υπάρχει ο λευκός χαλαζίας, ο ροζ, ο καπνιστός, πώς λέμε, με τα σουβλάκια, με τα τέτοια, με τις μπριζόλες. Θέλει όλα θέλει να τα ξέρουν. Πάμε όμως στο κομμάτι εδώ πέρα που δεν έχουμε απαντήσει. Τι θέλετε να μάθετε άλλο, για πέστε μου. Σαν ένας χρυσοθύρας ή όχι χρυσοθύρας, που θέλει να ασχοληθεί με φυσικά, με φυσικό χρυσό ή πετρώματα. Πώς είναι καλύτερο να ξεκινήσει, με μηχάνημα ή με πιάτο? Στην αρχή θα σας δώσω από όλους από ένα πιάτο, γιατί νομίζω είναι το πιο σωστό να κάνετε ό,τι κάνουν οι Αμερικάνοι. Οι Αμερικάνοι αυτή τη στιγμή έχουν μια τεχνολογία, τεχνολογία και μια ανησυχία να είναι πρώτοι στον κόσμο. Ναι, τα θέλουν. Θέλουν τα πάντα. Το ίδιο γίνεται τώρα στην Κίνα. Αυτή τη στιγμή τρέχει μέσα στο διαδίκτυο η ενημέρωση πιο εύκολη. Άλλοι θα γίνουν βλάκες, άλλοι θα γίνουν έξυπνοι, άλλοι πονηροί. Αν δεν πάρουν τη ζωή στα χέρια τους και δεν βγουν να είσαι και λίγο χαζός, να μην είσαι πολύ έξυπνος, γιατί ο έξυπνος πρέπει να είναι κοντά στο χαζό για να είσαι και εργατικός. Γιατί αν είσαι πολύ έξυπνος δεν δουλεύεις καθόλου. Λες θα βρεις κάποιους άλλους να σε ταΐζουν, να σε ποτίζουν, κατάλαβες πώς είναι. Αυτοί τι λέγονται, εγώ ξέρω έναν φίλο μου παράδειγμα, ο παπάς του είναι στη ΔΕΗ, αυτός δεν σκέφτεται να δουλέψει, αφού σκέφτεται το άλλο να του δίνει τα λεφτά. Σου λέει γαμιέται, εγώ θα πάω στη φραπεδιά μου, θα περάσω καλά. Ναι, εσείς μην κάνετε αυτά γιατί οι γονείς σας θυσιάζονται κάθε μέρα για να σας στείλουν αυτά τα 1.000 ευρώ, 1.500 που σπουδάζετε, να τους εκτυπάτε και να τους σέβετε και να τους αγαπάτε. Η Ελλάδα έχει πάρα πολλά πετρώματα και χημικά πετρώματα. Πετρώματα που δεν μπορεί να συλληφθεί σε κανέναν γεωλόγο ή σε κανένα μυαλό, γιατί οι γεωλόγοι είναι πολύ πίσω. Όπως είστε και εσείς τώρα. Γιατί αν δεν και εγώ έχω πάει σε αρχαία σημεία, όπου είχαν ανακαλύψει οι αρχαίοι Έλληνες το χρυσό, εκεί ακριβώς ζει και τώρα. Δεν έχουν πιο πολλές γνώσεις αυτοί. Με τα γαϊδούρια
με τα άλογα και τα μουλάρια, εκείνοι οι άνθρωποι είχαν τεχνολογία. Άμα πάτε εδώ στο Γαλλικό ποταμό, θα δείτε χιλιάδες εκατομμύρια στίβες πέτρες. Θα πείτε τι ήταν αυτές, ξεπλένανε, είχαν τα δικά τους πλυντήρια, όπως τα ακούτε τώρα που σε λέω εγώ, χρησιμοποιούσαν τη βαρύτητα με το νερό, συγκεντρώναμε τα νερά από τις βροχές, γιατί εκεί την περιοχή, εκεί στο εκεί το ύψωμα που τα έχω βρει εγώ, δεν υπήρχε νερό να πάνε. Περιμέναν να συγκεντρώσουν νερά, να φτιάξουν δικά τους υδραγωγεία και λίμνες και μετά με την ταχύτητα να πάρουν το μέταλλο. Όλα τα μέταλλα τα παίρνανε με αυτόν τον τρόπο. Ή τα παίρνανε σκάβοντας στη γη, μεγάλες τρύπες γαλαρίες και βρίσκανε σε φλέβες χρυσό. Όποιος σας πει δεν υπάρχουν στην Ελλάδα φλέβες χρυσό, είναι ψεύτης, απατεώνας και πονηρός. Σας το λέω εγώ με εγγύηση, έχω πει στις και στοές, έμεινε άφωνος. Άφωνος. Η γη κάτω είναι κούφια. Απλώς πρέπει να υπήρχαν και ανθρώποι που τους δουλέψαν. Να υπήρχαν εκεί 10.000 δούλοι, να είναι σκληρό κομμάτι, γιατί πεθαίνανε, μένανε, πέφτανε στοές, γιατί τα στηρίγματα δεν τα χαλούσαν. Εγώ μπαίνω μέσα, έχω το φόβο, δεν έχω το φόβο ούτε από το φίδι, ένα που φοβάμαι να μην συναντήσω άλλους ανθρώπους μέσα και... Γιατί εγώ μπήκα σε μια σπηλιά και είχα βρει ανθρώπους με τόσα γέλια. 3 μήνες ψάχναν για θησαυρό εκεί μέσα. Είχαν μείνει εκεί. Όχι, είχαν μείνει, δεν φεύγανε, τρώγανε, πίνανε εκεί μέσα. Και δεν ήταν και Έλληνες, να μπορείς να εξηγηθείς, να μιλήσεις. Άγνωστες ταυτότητες, όχι από άλλο πλανήτη. Ναι. Κατάλαβε, μπορεί να ήταν Ιουγκοσλάβοι, να ήταν Σκοπιανοί, να ήταν Βούλγαροι. Εγώ ξέρω τι ήταν. Εκεί πέρα παίζει και τη ζωή σου. Εντάξει, ήμουν στην ηλικία σου, δεν φοβόμουν πολύ, ήμουν και πιο τρελός. Όχι, εννοώ ότι εκεί πέρα αυτοί οι άνθρωποι που είναι αγνώστοι ταυτότητας και σε ένα άγνωστο μέρος που δεν ξέρει κανένας, σκοτώνουν και για σχήματα. Κοίταξε, και αυτός φοβάται από σένα και εσύ από αυτόν. Άμα μπορείς να έρθεις σε μια η γλώσσα δυναμώνει πολύ τον άνθρωπο. Έγινες πολύ δυνατός όταν άρχισες να μιλάς. Ο Γαϊδαρός δεν μιλάει. Σηκωνικά όμως. Το λες Τσόμις. Έχεις πει Γαϊδαρο Τσόμις. Τι είναι το Τσόμις, και εγώ δεν ξέρω πως έτσι το έλεγε ο παππούς μου, έτσι το λέω και εγώ το Γαϊδαρο. Τσόμις σταματάει, κατάλαβες. Δηλαδή κάνουμε πλάκα, δηλαδή σάτυρα και περνάμε καλά. Γιατί οι τρύπες μας κρύβουν κι άλλα. Δηλαδή, τα νομίσματα τα τετράγραφα που έκοβε ο Αλέξανδρος, ο Αλφα, αυτός που πήρε μέρος στους Ολυμπιακούς Αγώνες, ξέρω πόσα γραμμάρια ήταν, 30 γραμμάρια ήταν, τετράγραφα. Η Αθήνα έκοβε στο Λαύριο τα πρώτα νομίσματα που έκοψε, ήταν το κοινό νόμισμα, από τη μια μεριά είχαν την Αθηνά και από την άλλη τι είχαν. Τι κουκουβάγια να είναι, μια χαρά το λέει. Τι κουκουβάγια. Και έτσι ξεκίνησαν. Δηλαδή, αν έχεις δύναμη, στον Παγκαίο έπαιξε και πολύ χρυσό ο Φίλιππος, στο Γαλλικό ποταμό. Μετά το ίδιο κάνανε και οι Ρωμαίοι. Το ίδιο κάνανε και οι Βυζαντινοί. Και κάπου στο Μεσαίωνα χαθήκανε τα μεταλλουργία. Δηλαδή, η Ελλάδα δηλαδή ήθελε να κάνει ασπίδες. Από πού έπαιρνε χαλκό. Ήθελε να κάνει, ξέρω εγώ, και τις αίτες που στέλνανε, ξέρεις, είναι κάτι σαν αμύγδαλα. Τα έχετε δει αυτά ποτέ? Εγώ όταν τα έβρισκα λέω, τι είναι αυτά ρε γάμο, τι είναι από το μηχάνημα τα βαράει αυτά. Αυτό είναι από μολύβι. Ναι. Αυτά είχαν πάνω και όνομα. Ποιος βασιλιάς πολεμούσε εκείνη την εποχή. Το μερικά γράφουνε. Ναι. Είναι σαν αμύγδαλα. Φτιάχνανε κόντια. Κόντιο δεν ήταν όλο σιδερένιο. Ήταν μόνο η μύτη. Το μπροστά. Είναι χάλκινο. Οι σάρισσες είναι μακριές. Ναι. Αυτά τα σκληρά όπλα ήταν μόνο από σύντομοι σάρισσες. Δεν υπήρχαν σάρισσες με χαλκό. Τα βέλη είναι ελαφριά μπροστά, γιατί τα στέλνανε τοξότες. Το ελαφρύ ο πουλισμός. Δηλαδή οι αρχαίοι είχαν φτιάξει πάρα πολλά. Δηλαδή τα ποτήρια τους, τα σκεύη τους είχαν ασχοληθεί μόνο με τη γη. Δεν είχαν τη χημεία που έχουμε εμείς τώρα. Εμείς τα κάνουμε πολύ χημικά τώρα. Τα πλακάκια αυτό τι γίνονται. Πάρει από χώμα, από πυλό, τα κάνουν γκρουπ, από γρανίτη. Παίρνουν πέτρες, τις τρίβουν ή την πορσελάνη. Από τι γίνεται. Από χαλαζιακά αποτρόπματα. Δηλαδή κάνεις καλά ποτήρια, σκληρά, τα φτιάχνουμε. Δηλαδή αυτά πρέπει να ασχοληθείτε, γιατί τα επόμενα χρόνια εμείς και εσείς πρέπει να κάνετε συνεργασίες με άλλους ανθρώπους, σαν άτομα που θα τελειώσετε,
με τη χημεία. Η χημεία θα δώσει μεγαλύτερη δύναμη και μπορείτε να φτιάξετε πάρα πολλά νέα καινούργια πετρώματα. Τα οποία βλέπεις τώρα στα αεροδρόμια, τρίβουν το χαλαζία, του σπάνε, του στρώνουν από πάνω γιατί είναι πολύ γερή άσφαλτος και δεν χαλάει ποτέ. Όπως ρίχνουν στους δρόμους, ρίχνουν το 3α, το χώμα. Και αυτό είναι τέτοιο, όπως είναι ο γρανίτης, όπως είναι το μάρμαρο. Και το μάρμαρο είναι γκρουπ. Και αυτό είναι 4, 5, δεν ξέρω μερικοί τι φτάνει αυτό. Ναι, εκεί μέχρι το 6 νομίζω. Στο 5 ξέρω, γιατί εγώ θέλω να πάρω κάτι πλακάκια και ρωτάω έναν εκεί, τι πλακάκια να πάρω. Γκρουπ 5 μου λέει, γκρουπ 5. Δεν είναι αυτό το γκρουπ, γιατί από πάνω είναι μια στρώση και από κάτω είναι ψημένο. Καταλάβατε πως είναι. Και τα κεραμίδια και όλα αυτά. Μπορούμε να βρούμε πολλά καινούργια. Οπότε αξίζει να ασχοληθούμε με αυτά τα πράγματα. Ναι, πάρα πολύ να ασχοληθείτε με τη χημεία εσείς. Θέλω δηλαδή η Ελλάδα να πάρει μια φορά εμπρός. Βλέπεις τώρα τα ρολόγια μέσα έχουν κρύσταλλους. Ναι. Καταλάβες, έχουν για να απορροφάνε τα τέτοια. Γίνεται χημεία. Και εγώ μακάρι να σπούδαζα σε κάτι τέτοιο που σπουδάζετε εσείς, όμως έκανα πολλά πειράματα. Δεν θα κοιτούσα τι με λένε μόνο αυτοί. Αυτοί λένε αυτά γιατί είναι αυτοί όλοι υπάλληλοι. Να μην γίνετε υπάλληλοι σε κάτι το οποίο για να πάτε για 1.000 ευρώ. Το καταλάβαμε. Δηλαδή, πιο πολύ θέλουν να πούνε στο δημόσιο για να αράξουν. Βλέπεις οι αρχαιολόγοι, δεν σκάβει κανένα στην Ελλάδα αρχαιολόγος. Όλοι έχουν αράξει, όλοι είναι τεμπέλοι. Σου λέει δεν υπάρχουν αρχαία, αλλά στην Ελλάδα τα βρήκαμε όλα. Σοπα, τα βρήκαμε όλα. Οι ψεύτες, οι απατεώνες, οι κλεφταράδες. Και κυνηγάνε μετά τους αρχαιοκάπους να τους κλείσουν φυλακή. Κάνουν ένα παιδάκι με ένα νόμισμα και το κουβαλάνε στην αστυνομία. Και οι αστυνόμοι αυτοί οι ηλίθιοι και αυτοί το ίδιο φταίνουν. Γιατί η πολιτεία είμαστε εμείς. Αυτός είναι αρχαιοκάπηλος ή αυτός που έχει ολοκλήρω μουσείο. Και το παιδάκι που βρήκε 2 νομίσματα με το μηχάνημά του είναι αρχαιοκάπηλος. Και οι Άγγλοι που πήραν όλα τα αρχαία και τα έχουν στην Αγγλία δικά τους είναι. Με ποιο δικαίωμα και με ποιο δίκαιο λένε είναι δικά τους. Είστε η Γαλλία. Στο Λούβρο μέσα. Πώς τα ξέρεις, για βλέπεις πώς τα λες. Είχαν οι Γάλλοι αρχαίους Έλληνες. Ή οι Άγγλοι είχαν αρχαίους. Να τους πούμε ότι είναι Έλληνες όλες. Αφού είναι δικά σας ο αρχαιολογικός χώρος και πλουτίζεται με μία άλλη. Ναι, ορίστε. Και πιάνει το παιδάκι ο αστυνομικός και το κουβαλάει εκεί με ένα μηχάνημα και το δείχνει η αστυνομία και το λέει πάμε και για κακούργημα. Τι μαλάκες είστε εσείς. Πώς με γράψανε προχθές εμένα η μπάτσι όταν την πρώτη δόση, γιατί το 12 η ώρα το βράδυ θα πήγαινα από το μαγαζί μου από εδώ έξω στα 100 μέτρα και ο ηλίθιος. Και έλεγαν οι άλλοι 3 αστυνομικοί, κάνει καλά τη δουλειά του. Αφού δεν ξέρεις ρε μαλάκα για κορονοϊό, ηλίθιε, ό,τι σε πούν τα αφεντικά σου. Ο διοικητής του, πήγα στο διοικητή του στην έδασα και λέει, να λέει, το φώναξες. Τι τον είπα, ρε. Του λέω, αφού δεν ξέρεις τι σου γίνεται, δεν ξέρεις τι είναι κορονοϊός. Αφού και τώρα αυτός είναι αρνητής. Δεν κάνει το εμβόλιο. Ο ηλίθιος αυτός που με έλεξε εμένα, πρόσεξε να καταλάβεις τώρα. Πρόσεξε. Δηλαδή πόσο ηλιθιότητα. Και ο διοικητής του, ο ηλίθιος, γιατί είναι της Εκκλησίας, η ηλίθια αυτή με κάνανε εμένα και πλήρωσα 300 ευρώ. Αν τον κόψω αυτό το μισθό του 300 ευρώ. Παρολάγες. Κατάλαβες. Και κάθομαι και γελάω από μία και λέω και συγχύζομαι. Εγώ κοιμήθηκα η ώρα 6 το πρωί από τα νεύρα. Το πήγε κοιμήθηκε το γουρούνι γιατί τον είπε ο διοικητής γράψε 10 άτομα. Κατάλαβες γιατί ήταν κάτι που δεν το ξέρει. Ο Μπάτσος, οι ταγματοσφαλίτες, πρώτος που ήρθαν με τους Γερμανούς, τι κάνανε. Τους διόρισε το κράτος. Και ο κράτος. Εγώ διόρισα εσένα, εσύ πήρες 10 ρουφιάνους και κάναμε κουμάντο για τους Γερμανούς. Χαφιέδες. Και αυτή τι είναι νομίζεις. Κατάλαβες, είδες κανένα, πώς λέω εγώ μέσα στους χρυσοδύρες έχουμε ηλίθιους. Άκουσες ποτέ να πει αστυνομικός εκεί, κόρακα στον κόρακα να φάει να πει αυτός ο ηλίθιος τσάπας έγραψε. Αφού τον υποστήριξε ο άλλος. Μόλις πήγα στον διοικητή. Γιατί ο διοικητής τον έδωσε εντολή τον άλλον. Και όταν ήμουν εγώ στο στρατό, γιατί ήμουν αλοχίες, άμα με πείραζε κανένα, με έλεγε έτσι να τους πάω. Αν με έκοβε εμένα και δεν είχα ανθρώπινο μυαλό, θα τους έτρεχα όλους. Για ποιο? Για να κάνω τον διοικητή να το παίξει μετά καλός. Να τον κάνω εγώ εσένα, να πάω να διαπαρτηθείς και αυτός να το παίξει καλός. Κατάλαβες? Παίξουμε την κοκκινοσκουφίτσα, λύκε είσαι εδώ. Είδες κανένα λίγο να μην τρώει την κοκκινοσκουφίτσα? Σε παραμύθι. Στο τέλος ο λύκος δεν έβλεπε καλά, δεν άκουγε καλά γιατί είναι παραμύθι. Ζούμε στο δικό του το παραμύθι. Τώρα ξέρει κανένα τον κορονοϊό, τώρα μας λένε αυτό το πράγμα. Στην αρχή, εδώ μέσα τώρα πρωτού 2 χρόνια αν ήμασταν, ο ένας εγώ περνούσα από κάτω, προχωρούσα και ο άλλος ήταν στο μπαλκόνι και κλείνω το παράθυρο να πιάσει κορονοϊό. Δηλαδή ο κόσμος θα πω στην Ελλάδα, θα κυκλοφορήσουμε. Αυτό το ξέραμε.
Μα δεν το ξέραμε. Άσε που δεν το ξέρουν, πάμε όμως στην ουσία τώρα. Τι άλλο θέλετε να μάθετε, πέστε μου. Στην Ελλάδα, γιατί είναι τόσο περιορισμένοι οι νόμοι με τα μηχανήματα που πρέπει να χαρτιά? Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα, είναι σε όλο τον κόσμο. Στο κόμμα πήγε και καλά. Δεν παίζουν δηλαδή που έχουμε. Άκουγα την ιστορία από αυτά με τα αρχαία. Μέσα στους χρυσοθύρες και μέσα στους αστυνομικούς και μέσα στους γιατρούς και μέσα στους δικηγόρους υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν πάρα πολύ καλά τη δουλειά τους. Υπάρχουν όμως κάποιοι άνθρωποι που πρέπει να τους δικάζουν οι ίδιοι. Οι ίδιοι πρέπει να τους απομονώνουν. Όταν δεν ξέρεις να απομονώνεις κάποιον άνθρωπο, την πατάς. Δηλαδή, εμείς μέσα στους χρυσοθύρες έχουμε πάρα πολλά λαμόγια. Θέλουν να εκμεταλλευτούν την κατάσταση. Άλλοι θέλουν γιατροί να είναι και αυτοί λαμόγια. Υπάρχουν όμως και γιατροί επιστήμονες που κάνουν καλά τη δουλειά τους. Το ίδιο κάνουν και αστυνομικοί, καλά τη δουλειά τους. Όμως να καταλάβουν να έχουν μέσα την ανθρωπιά και το φιλότιμο. Υπάρχει αλλού η λέξη φιλότιμος εκτός από την Ελλάδα? Εμείς πρέπει να είμαστε ανθρώπινοι, να μην γίνουμε τέρατα. Και το δίκαιο δίκαιο. Κάτι άλλο? Και να πω ότι υπάρχει φόβος πάνω σε όλο αυτό. Εγώ με την έβγαλα τα χαρτιά και πάω παντού. Άκουσες. Οι ανεγγραφές μετάλλων δεν απαγορεύονται. Θα σου πω όμως πού απαγορεύονται και πού επιτρέπονται. Υπάρχουν άνθρωποι, αρχαιοκάπηλοι, που κάνουν τεράστιες περιουσίες. Όταν θα βρεις έναν τάφο, είναι φορτωμένος, υπάρχουν πάρα πολλοί που κάνουν αυτή τη δουλειά αυτή τη στιγμή και δεν πιάνονται ποτέ. Ναι. Αυτοί είναι επαγγελματίες. Θα βγάλουν και τάφους, θα βγάλουν και αγάλματα, γιατί τα αγάλματα αυτά που πήγαν και ταξιδέψαν σε όλο τον κόσμο, κάποιοι επιτίδοι από τα αρχαία χρόνια ως σήμερα ψάχνουν και υπάρχουν τη βουρή και υπάρχουν αυτοί που κλέβανε και συλλέγανε και κλέβανε τους τάφους, να το κάνουν πιο απλά. Τους κλέβανε από πάνω την κορυφή. Αυτοί είναι, ξέρουν και να καλυφθούν και να κρυφτούν. Εγώ είπα το άλλο. Εσύ άμα του πάρεις το μηχάνημα και δεν καταλάβεις ότι στα χέρια σου 3 νομίσματα είσαι αρχαιοκάπηλος και ο άλλος με 30 αγάλματα, την ίδια και εκείνος αρχαιοκάπηλος. Εκείνος όμως ξέρει να προστατευτεί. Εγώ είπα κάτι που γίνεται στις μέρες μας. Πολλοί αστυνομικοί έχουν βάλει σε αθώα παιδιά και τι τους λένε? Φέρτε μας τα νομίσματα να μην μπούμε στο σπίτι σας να κάνουμε έρευνα. Και ο άλλος εκεί που έχει βρει 10 νομίσματα που τα αγαπάει γιατί βλέπει από τη μια μεριά έχει το Δία, από την άλλη μεριά έχει το Ποσειδώνα, τον Αλέξανδρο, γιατί είναι μετά θανάτων ζωή και πριν. Και μην νομίζετε οι αρχαιολόγοι και αυτοί όλοι οι έφοροι ξέρουν καλά τα πράγματα. Αυτοί οι προαισθάμενοι που είναι της αρχαιολογίας, γιατί εγώ τα έχω βάλει κόντρα με την αρχαιολογία. Με έχουν φωνάξει στις αστυνομίες, με έχουν στείλει ανθρώπους να με ελέγξουν. Με έχουν ελέγξει 10 φορές. Με έχουν βασανίσει. Όμως δεν μπορούν γιατί σου λένε θα πιάσουμε τον Πολατίδη. Τώρα δεν έρχονται γιατί σου λένε δεν θα τον κάνουμε τον Πολατίδη. Πώς θα τον πιάσουμε τον Πολατίδη αφού είναι καθαρός? Και ξέρει να κρύβεται. Κατάλαβες? Ξέρω εγώ να φυλαχτώ. Ξέρω box, ξέρω καράτε, δεν φοβάμαι. Ξέρω μια πολεμική τέχνη η οποία δεν χάνει. Απαγορεύεται να πάω να χτυπάω στα καλά καθημερινά, όμως όταν χρειαστεί είναι η άμυνά μου. Αυτό όμως για να το αποκτήσω είναι η εμπειρία μου. Έχω κάνει διατριβή μέσα στη ζωή. Και έτσι όλα τα κράτη απαγορεύονται να βρίσκεις αρχαία, μπορείς να πάνε να τα παραδώσεις. Και εσείς που βρίσκετε αρχαία νομίσματα, μην φοβάστε. Θα σας πω ένα μυστικό γιατί θέλω να στείλω ένα μήνυμα. Γιατί δεν ξέρεις πότε τα βρήκες. Γιατί αυτά είναι 2.000 χρόνια στη γη και 2,5. Τα βρήκες σήμερα, τα βρήκες πρωτού 5 μήνες. Εσύ θα πεις να πάνε να τα παραδώσω. Ό,τι και να σε λένε αυτοί, εσύ θα λες, εγώ θα πάω να τα παραδώσω στο ελληνικό κράτος. Μπορείς να ισχυριστείς, φίλοι μου χρυσοθύρες, γιατί πολλοί το παίζουν ειδικοί, μέχρι και καινούργιοι γνωστοί που δουλεύουν στα κανάλια στο YouTube και για τα θετικά τους και για τους πούστιδες, κάθονται και κάνουν βιντεάκια στημένα, και επειδή εγώ είμαι μάγκας και μαλίτης, θα τα πω όπως είναι, και αυτό γουστάρω να πω αυτή τη στιγμή, για να το πω, μην τους δίνετε σημασία, είναι στημένοι όλοι. Σου έχετε, θα πείτε τα είχαμε από τους παππούδες σας. Και ήταν εκεί και δεν ξέρω. Τα πούλησες, απαγορεύεται η πώληση. Η κατοχή δεν απαγορεύεται. Και έμεινε εκεί, τέλος. Το καταλάβω. Εγώ έχω στην κατοχή μου αρχαία νομίσματα. Νόμιμα. Βλέπω τώρα κάτι καινούργιοι πάνε τα δηλώνουν την ώρα που βγαίνουν έξω. Εγώ το έχω νόμιμα. Το 90, ο Μητσοτάκης δήλωσε αρχαία νομίσματα και εγώ. Τι δεν μπορούν να καταλάβουν όλοι αυτοί που με βλέπουν σε όλη την Ελλάδα, ότι εγώ δεν είμαι χθεσινός κάτω. Και αυτοί τώρα φτιάχνουν αυτά τα πράγματα. Θα δείτε τις άλλες μέρες κάποια μια εκπομπή θα κάνουμε τα νομίσματα και με τα αρχαία που έχω στην κατοχή μου. Νόμιμα όμως. Πηγαίνω σε μουσεία, έχω μήτρες, έχω τα πάντα. Διότι ξέρω τον νόμο. Αν δεν ξέρεις τον νόμο, μην ασχολείσαι.
Εσείς που αγοράσετε ένα αναγνευτή μετάλλων, δεν απαγορεύεται. Η άδεια βγαίνει τσάπα. 1 ευρώ έχει. Ναι. Άμα ψάχνεις στην παραλία, άμα ψάχνεις στο βουνό, άμα ψάχνεις στο σπίτι σου, δεν απαγορεύεται. Άμα εγώ είμαι στο δικό σου το σπίτι με ένα μηχάνημα απαγορεύεται, δεν απαγορεύεται. Χωρίς μηχάνημα απαγορεύεται, δεν απαγορεύεται. Εγώ σε δίνω. Άκου να δεις. Θα σου το πω πιο απλά. Έρχεσαι σε μένα και σε δίνω μια κυνηγητική καραμπίνα. Και τι σε λέω να κυνηγάς? Μπεκάτς. Όμως εσένα τι σε είπα να κυνηγάς? Ό,τι θέλεις κυνηγάς. Άμα βγει μια αρκούδα την πυροβολάς, απαγορεύεται. Άμα βγει ένα ζευγάρι το πυροβολάς, απαγορεύεται. Εσύ είσαι φιλόζωος, δεν τα πάει. Είναι άλλοι που τα πυροβολάνε. Άμα σε δώσω την καραμπίνα και πας σε μια καφετέρια και ο άλλος πάρει την κόμενά σου, πυροβολάς. Απαγορεύεται. Άμα μπει στο σπίτι σου άλλος. Ρε, δεν σε λέω. Παίρνεις το όπλο, μάλλον σε μένα και λες πάω τον πήρε εσύ στην Κρήτη, έλα πες το εσύ. Έλα εδώ. Εσύ έχεις την κοπελιά σου, τη γυναίκα σου και έρθει ο άλλος και στην πάρει, τι θα του κάνεις? Ό,τι προκύψει. Θα το παίξει, Διπλωματικός. Άκου να σου πω. Ό,τι προκύψει. Εμένα αν έρθει κανένας και μου πάρει τη γυναίκα μου, τι θα κάνω? Καλύτερα να μην συμβεί. Όχι, να συμβεί να γίνει τόσο ρε. Τι πάρει πίσω να πάω πάρω μια καινούργια, να τρελάσεις να με γλιτώσει να μου βάλει το κεφάλι μου. Όχι, δεν είπα όμως η γυναίκα. Εγώ είπα την κοπελιά, άλλο την κοπελιά, άλλο η γυναίκα. Μόνο το παιδί να μην σε πάρει. Αν πάρει το παιδί θα δεις τι θα πάθει. Τέλος πάντων. Τα όπλα, μπαίνω εγώ σε μια καφετέρια τώρα και πυροβολάω 2 άτομα. Αυτός που σε πούλησε το όπλο δεν φταίει. Αυτός που σε έδωσε την άδεια δεν φταίει. Φταίεις εσύ, γιατί είσαι. Δηλός. Όχι δηλός. Παράνομο. Γιατί είσαι ψυχοπαθής. Τι σε φταίει ο άλλος και το πυροβολάς? Πάνε με τα χέρια. Πάνε με έναν άλλο τρόπο. Πάνε νομικά. Με τη γλώσσα. Γιατί και εσύ θα υποφέρεις και αυτός. Δηλαδή, αν δεν δουλεύει το μυαλό, δηλαδή δεν κάνεις βλακίες. Με το μηχάνημα, έχεις εσύ το σπίτι σου. Απαγορεύεται να πάω στο σπίτι σου. Στο δικό μου σπίτι, ναι. Δεν αγορεύεται να πάω. Εγώ να ψάξω, απαγορεύεται. Ναι. Άμα έρθω μαζί σου και ψάξω, απαγορεύεται. Κοιτάξτε τι ωραία τα λέει ο Πολαντίδης. Αφού δεν απαγορεύεται, γιατί μου λες απαγορεύεται να πω στο άλλο μου το σπίτι? Απαγορεύεται. Στο δικό σου το σπίτι. Άμα πάμε μαζί να ψάξουμε, δεν απαγορεύεται. Αν να μοιραστούμε μαζί, 70-30. άμα με σκοτώσεις και τα πάρεις μόνος και γίνεις πλούσια, δεν απαγορεύεται. Γιατί με αφήσεις εμένα να πάρω τα λεφτά μέσα από το σπίτι σου. Ό,τι θέλεις θα λες. Πρέπει να κάνουμε σάτυρα. Όσο για τον νόμο, πες μου κάτι άλλο. Στα έχω εξηγήσει με σάτυρα και με τρόπο. Ο νόμος δίσταται. Δηλαδή, όλοι οι νόμοι είναι περίεργοι. Δηλαδή, άλλος πάει, τι θέλω να πω. Άλλος έχει κλέψει, έφερε έναν τόνο και δεν πάει φυλακή ποτέ, και άλλος πάει φυλακή. Ήταν 15 μάρτυρες, σκότωσε 17 να μην υπάρχει κανένας. Κατάλαβες. Ξέρετε πώς μιλάει ο Πολαντίδης. Όλο το σύστημα είναι έτσι λειτουργεί. Αν έχεις χρήματα, κάνεις ό,τι θέλεις. Το μόνο που δεν μπορείς να κάνεις είναι την υγεία σου. Η υγεία σου πάνω απ' όλα, γιατί η ζωή σου έχει περισσότερη αξία από τον κάθε θησαυρό που θα βρεις κάτω από τη γη, γιατί είσαι ένας και μοναδικός, έρχεσαι μία φορά. Και το μόνο που θέλω από εσάς, να εκτιμάτε πάρα πολύ την οικογένειά σας, τους γονείς σας, τα αδέλφια σας και να τους σέβεστε. Γιατί να μείνει πάλι αυτό το ελληνικό αίμα που έχουμε μέσα μας και είμαστε μοναδικοί άνθρωποι που είχαμε πάνω απ' όλα την οικογένεια και μετά όλα τα άλλα. Να ξαναμείνουμε εκεί, να μην προχωρήσουμε, να διαλυθούν οι οικογένειες και οι φιλίες. Και τις φιλίες να κρατήσετε. Κάτι άλλο που θέλετε να μάθετε? Πες το. Παίρνω εγώ ένα τέτοιο μηχάνημα και πάω σε ένα οποιοδήποτε σημείο στον κόσμο και βρίσκω κάτι αρχαίο, κάτι χρυσό, βρίσκω κάτι με μηχάνημα μεγάλης αξίας. Πώς το κρατάω νόμιμα εγώ ή τι ποσοστό κρατάω από το κράτος που το δώσω? Κοίταξε, ανάλογα το κάθε κράτος έχει το δικό του νόμο. Η Ελλάδα έχει ευρωπαϊκούς νόμους. Αυτοί οι νόμοι που έχουμε εμείς τώρα στους αναγνωστές μετάλλων είναι ευρωπαϊκοί. Στην Αμερική, οι πιο έξυπνοι άνθρωποι χρησιμοποιούν αναγνωστές μετάλλων. Γιατί μαθαίνουν και βρίσκουν ιστορία κάτω από τη γη. Μπορούν να βρουν πολιτισμούς. Μπορούν να βρουν χαμένα αντικείμενα γιατί τα μηχανήματα τα βρίσκουν. Μπορεί να κάνει το δικό σου μουσείο. Μπορεί. Υπάρχει μια λέξη τα πάντα. Τι θέλω να πω. Εσύ όταν θα βρεις κάτι, να πάνε να το παραδώσεις στις αρχές. Στις αρχές είναι. Από εκεί και πέρα αυτοί θα ξέρουν να αξιολογήσουν αυτό, άμα τη σπανιότητα έχει,
Αν υπάρχει να κάνουμε αντίγραφο άλλο, και ανάλογα αν θέλουν να σε δώσουν κάποια χρήματα. Και στην Ελλάδα, αυτοί που πηγαίνουν στα μουσεία και δεξιά-αριστερά, έχουν κάποια χρηματοδότηση. Θα σου το πω όμως πιο απλά για να καταλάβεις. Εγώ είμαι ο Πολατίδης και θα το λέω έτσι γιατί θα πούνε ρε Πολατίδη, ρε Πολατίδη. Εγώ και εσύ είμαστε αδέλφοι. Και θέλουμε να χτίσουμε ένα σπίτι. Μας έδωσε ο πατέρας μας αυτό το οικόπεδο. Πάμε να το χτίσουμε και από κάτω βρήκαμε αρχαία. Εμείς να μην μπλέξουμε με τον μπουρδέλο, γιατί θα μας σταματήσουν 2-3 χρόνια και έχουμε τώρα τα λεφτά. Το σκεπάζουμε και χτίζουμε ολόκληρη πολυκατοικία. Γιατί δεν είναι έτοιμη η πολιτεία, κάτσε να σου πω, δεν είναι έτοιμη η πολιτεία να σε δώσει το αντίστοιχο οικόπεδο. Γιατί έπρεπε να φροντίσει αυτό το ελληνικό κράτος που υπάρχει, είτε λέγονται μηχανικοί, είτε λέγονται αρχαιολόγοι, να έχουμε το αντίστοιχο οικόπεδο για να βγουν όλα στο φως. Γι' αυτό λέμε, τι λέμε εδώ στην Ελλάδα, πόλη πάνω στη πόλη.